Φτάσε η στιγμή να κάνουμε ένα πολύ ειδικό και δυνατό αφιέρωμα στην Ιπατία, την Αλεξανδρινή φιλόσοφο. Στο προηγούμενο μας βίντεο, παιδιά, είχαμε πει πάρα πολλά για την... Σε στιγμή να κάνουμε ένα πολύ ειδικό και δυνατό αφιέρωμα στην Ιπατία, την Αλεξανδρινή φιλόσοφο. Στο προηγούμενο μας βίντεο... Λοιπόν, είχαμε πει λοιπόν, παιδιά, ότι αναφέραμε για την Αγία Κατερίνη και το πως στην ουσία η χριστιανική πίστη σμήλευσε το πρόσωπό της από την Ιπατία, εντάξει, ενώ στην ουσία μιλάμε για μια ανύπαρκτη Αγία, δεν έχει υπάρξει, δεν έχει αποδειχθεί πουθενά ιστορικά ότι υπήρξε, δεν αναφέρεται καν στην εποχή της παρά μόνο μετά από 600 χρόνια. Οπότε δεν χρειάζεται να πλατιάσουμε ιδιαίτερα. Όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε και να δείτε το συγκεκριμένο το βίντεο, το οποίο είναι καταπληκτικό διότι έχει και πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση με τα παιδιά από το κανάλι. Καλησπέρα να πω, παιδιά, καταρχάς στον Κανακάρη, στον Βαγγελάκη, τον Μαργαρίτη, τον Γρηγόρη, οι οποίοι έχουν ήδη συνδεθεί. Καλησπέρα, παιδιά. Εν τω μεταξύ έχω βάλει και μία πρώτη ψηφοφορία. Ποιος σκότωσε την Ιπατία, ο χριστιανικός όχλος, ο Πατριάρχης Κύριλλος σαν ηθικός αυτουργός ή ευθύνονταν οι Ιουδαίοι? Τα πράγματα προς το παρόν είναι ξεκάθαρα, δείχνουν 75% ο χριστιανικός όχλος, αλλά ο καθένας φυσικά μπορεί να ψηφίσει και να πει τη γνώμη του. Επίσης, παιδιά, να σας πω να κάνετε εγγραφή αν τύχει να παρακολουθείτε πρώτη φορά βίντεο στην θετική ντοπαμίνη. Τι θα δούμε σήμερα? Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα μιλήσουμε για την Ιπατία. Τα πιο πολλά βέβαια τα έχουμε πει στο βίντεο το προηγούμενο, αλλά θα ξαναναφέρουμε κάποια πράγματα. Θα διαβάσω κάποια ποίηματα τα οποία υπάρχουν για αυτήν, διότι σήμερα δεν θα μιλήσουμε για τον θάνατό της καθόλου, μα καθόλου, και θα ήθελα, αν μπορείτε, αυτήν τη γραμμή να την κρατήσετε, διότι σε λίγες ημέρες, όπως ξέρετε, νομίζω στις 8 Μαρτίου πρέπει να είναι, τιμάμε την μνήμη της Ιπατίας, οπότε ας αφήσουμε για τότε π.χ. τον θάνατο της. Εντάξει, σήμερα θα πω κάποια απλά πράγματα, εντάξει, για την Ιπατία, πιο πολύ στο θέμα της ζωής της και του πνεύματος της, έτσι, πράγματα που πηγάζουν και φυσικά από την ιστορία αλλά και από τα ποίηματα. Λοιπόν, να δω καταρχάς αν έχετε γράψει κάποια σχόλια και να ξεκινήσω αμέσως με το βίντεο. Εν τω μεταξύ συνδέθηκε ο Nobody, τον είχα χάσει αυτές τις μέρες, δεν ξέρω τι έγινε. Νιώθω σαν έρθα, λέει, για μάθημα, παρόν. Ο Δημήτρης ο Σίγας, γεια σου Δημήτρη μου, και ο Χρήστος ο Κερασιώτης. Ο Χρήστος τώρα τελευταία τον βλέπω πολύ ενεργοποιημένο. Γεια σου Χρήστο μου, ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, παιδιά, και πάμε να δούμε λιγάκι κάποια πράγματα για την Ιπατία. Εγώ θα σταματάω στο ενδιάμεσο και θα βάζω κάποια συγκεκριμένα τραγούδια, τα οποία κατά τη δική μου γνώμη εκφράζουν το πένθος και την δυσαρέσκειά μου σχετικά με αυτό που έπαθε. Δεν θα είναι πολλά, θα είναι 2-3 το πολύ. Λοιπόν, και παιδιά, ξεκινάω. Ακούστε λίγο. Όπως θα θυμάστε, ανάμεσα στους μαθητές της υπήρχαν και πλούσιοι γόνοι, έτσι. Υπήρχαν πλούσιοι των πιο ισχυρών οικογενειών της Αλεξάνδρειας, οι οποίοι μάλιστα αργότερα ανέλαβαν και πολύ υψηλά αξιώματα, ξέρετε. Δύο από αυτούς ήταν ο επίσκοπος της Κυρίνης, ο Συνέσιος, και ο έπαρχος της Αλεξάνδρειας, ο Ορέστης. Για ποιο λόγο τα αναφέρω αυτά τα ονόματα? Απλά για να τα θυμάστε για το μέλλον όταν θα πούμε για τον θάνατο της. Λοιπόν, τώρα δεν γίνεται αυτό. Με τον Συνέσιο διατηρούσε σταθερή αλληλογραφία, εντάξει, από την οποία αρκετά τμήματα έχουν σωθεί και αποκαλύπτουν τον μεγάλο θαυμασμό που είχε ο επίσκοπος για την Ιπατία. Παράξενο, αλλά αληθεύει. Γράφει: ακόμα και αν υπάρχει απόλυτη λύθη στον Άδη, λύθη, έτσι, ήττα, ακόμα και εκεί θα σε θυμάμαι, αγαπητή Ιπατία, έγραφε στις επιστολές του. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι κατά πολύ παράξενο τρόπο η Ιπατία ήταν εξίσου σεβαστή
και από τους χριστιανούς, από πολύ μεγάλη μερίδα, εντάξει, οι οποίοι συνήθως την χρησιμοποιούσαν ως παράδειγμα αγνότητας, γράφει η Μηχανή του Χρόνου. Δανείζω με κάποια αποσπάσματα μόνο, παιδιά. Λοιπόν, λέγεται μάλιστα ότι απάντησε σε έναν νεαρό, ο οποίος της εξέφρασε τον έρωτά του, δείχνοντάς του ένα μαντίλι λερωμένο με την έμεινο ρίση της, για να τονίσει τη μη καθαρότητα των σαρκικών σχέσεων, ή σαν ήθελε προφανώς να πει ότι προφανώς και δεν την ένοιαζαν αυτά τα πράγματα και είχε το νου της στραμμένο αλλού. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι πριν από λίγο διάβαζα μια ιστοσελίδα χριστιανικού περιεχομένου, η οποία έλεγε, ας πούμε, ότι η Υπατία είχε μοιηθεί σε εισαγωγικά στο χριστιανισμό και ότι ήθελε, λέει, να γίνει χριστιανή και όλα αυτά. Προσωπικά, μια τόσο μεγάλη πανεπιστήμονας πιστεύω πως δεν θα είχε καμία απολύτως όρεξη να το κάνει. Ενώ ο Nobody μου γράφει: χθες ήμουν στο live, λέει, χάνεις την αίσθηση του χρόνου, αδελφέ. Την έχω χάσει πραγματικά την αίσθηση του χρόνου. Ναι, είναι σίγουρο ότι την έχω χάσει. Πραγματικά όμως Nobody. Και αυτό διότι πραγματικά δεν ξέρω πλέον ποιος είναι μέσα στα live και ποιος δεν είναι, διότι μπερδεύομαι πλέον τόσο πολύ με τόσα πολλά που είναι, που sorry, αλλά καμιά φορά πραγματικά ξεχνάω. Ο Χρήστος λέει ότι είναι όλα καλά και είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που λέω. Να είσαι καλά, αδερφέ μου Χρήστο. Λέει ο Βαγγέλης πως ο θετικός εκφράζει το πένθος του ακούγοντας Σάκη Ρουβά. Πως, γράψτε το λίγο πιο καλά. θα δεις σε λίγο. Θα κινηθούμε στο πνεύμα του βίντεο που είχα κάνει, ο θετικός, όπως δεν τον έχετε ξαναδεί, Βαγγέλη, σήμερα. Εν τω μεταξύ μπήκε στην παρέα και ο Τάσος του Τουατζόγλου, ο Ελμάγικο, αν το βλέπετε, 2110 που γράφει. Καλησπέρα, λέει, στην ψαγμένη παρέα και στους λάτρεις του θετικού. Γεια σου, αδελφέ μου Τάσο. Να ξέρεις ότι πριν από λίγο μάλιστα έστελνα και μηνύματα στον Χρήστο το Μαυρίδη στην Γερμανία, που είναι κοινός μας φίλος, όπως πολύ καλά ξέρεις. Καλησπέρα και στον Γιάννη το Σπυρίδη. Λοιπόν, παιδιά, όπως καταλάβατε, πρόκειτο για μια γυναίκα η οποία ήταν πάρα πολύ τίμια, για μια γυναίκα την οποία στην ουσία την αφορούσαν πάρα πολύ τα μαθηματικά και όλες οι επιστήμες, έτσι. Αυτό πλέον είναι ξεκάθαρο. Όπως φάνηκε και από το συμβάν με τον νεαρό που την πλησίασε ερωτικά, αυτή έδειχνε να είναι υπεράνω των όποιων σαρκικών πόθων, αλλά και της ύλης φυσικά, δείχνοντας ακόμα περισσότερο το πόσο δυνατός χαρακτήρας και καθαρός χαρακτήρας ήταν. Πάμε, παιδιά, να ξεκινήσω χαλαρά ή να ξεκινήσω στενάχωρα. Θα ξεκινήσω από το μεσαίο τραγούδι, το οποίο είχα επιλέξει. Εσείς, αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, εγώ θα έβαζα ακουστικά, προσωπικά το λέω. Επίσης να σας πω ότι καμιά φορά, παιδιά, αν με βλέπετε να φεύγω, όταν είχαμε κάνει το βίντεο το προηγούμενο, αυτό που λέγα πριν, ο θετικός, όπως δεν τον έχετε ξαναδεί, όταν έχω, παιδιά, ακουστικά, τα συγκεκριμένα τα έχω συνδέσει με τον υπολογιστή και στον υπολογιστή έχω βάλει Dolby Atmos. Αν ξέρετε, το Dolby Atmos είναι αυτή η απίστευτα ατμοσφαιρική πλέον δυνατότητα που μας έχει δώσει η Dolby. Εγώ το κατέβασα δηλαδή στο λάπτοπ με 15 ευρώ και όποιος έχει, παιδιά, Dolby Atmos, όποιος ακούει δηλαδή Dolby Atmos, νομίζω πως δεν θα ξανακούσει ποτέ με κανονικά ακουστικά. Όχι φυσικά ότι είναι για πέταμα τα κανονικά ακουστικά, εντάξει. Απλά με το Dolby Atmos είναι εντελώς διαφορετική η ατμόσφαιρα. Τώρα, παιδιά, να υπενθυμίσω σε όσους μπουν πρώτη φορά στο κανάλι να κάνουν εγγραφή και να χτυπήσουν το κουδουνάκι για να μην χάνουν τις ειδοποιήσεις σχετικά με τα νέα βίντεο που θα ανεβαίνουν. Το σημερινό βίντεο, το τονίζω, είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Όσοι είδατε κάποια προηγούμενα βίντεο αυτές τις μέρες και με την ενημέρωση στη Ρωσία και ούτω καθεξής, το σημερινό λίγο θα σας καταπλήξει ενδεχομένως, αλλά αυτό θα κάνουμε σήμερα. Ένα τραγουδάκι, ένα ποίημα. Ένα τραγουδάκι, ένα ποίημα, λίγο από την ιστορία της Υπατίας και κάπως έτσι θα προχωράμε. Βάζω λοιπόν το πρώτο τραγούδι και δεν μιλάω για να μην ακούγεται το κλικ, διότι το μικρόφωνο πιάνει σχεδόν
όλους τους ήχους. Εντάξει, για πάμε να δούμε. Νομίζω πως μετά από τη γνωριμία με τον Θετικό όλοι θα έχετε αλλάξει έτσι άποψη για τα ποντιακά και πόσο μάλλον για τον Κεμεντζέ, διότι αυτά τα τραγούδια σήμερα που θα ακούσετε είναι όλα ρωμαϊκά, παιδιά, εντάξει, είναι όλα από την τραπεζούντα του πόντου και είναι προφανώς παραδοσιακά ποντιακά, εντάξει. Να δω λίγο τα σχόλιά σας. Ο Δημήτρης λέει, μπήκε καταρχάς στην παρέα Παπουτσής, λέει παρόν και χωρίς να σχολιάσω σήμερα για την υπατία μας, τιμή και μόνο τιμή, να είσαι καλά φίλε μου. Ενώ μπήκε στην παρέα και ο Πάνος. Ο Nobody λέει, γιατί δεν κάνεις live βίντεο μέρα παραμέρα και κάνε τα ξαφνικά live βίντεο επικαιρότητα π.χ. στο ενδιάμεσο, διότι να σου πω την αλήθεια Nobody, παράλληλα δουλεύω και έχω πάρα πολύ στρες στη δουλειά, πάρα πολύ στρες. Αυτό που λες για τα live βίντεο για μέρα παραμέρα είναι κάτι που έχει να κάνει καθαρά νομίζω με την διαίσθησή μου, δηλαδή κατά πόσο κάτι αρχίζει και μου βγαίνει ότι θα πρέπει να το κάνω. Είναι δηλαδή μέρες που νιώθω πολύ έντονα την ανάγκη να μιλήσω και να πω κάποια πράγματα, να φύγω από μέσα μου, παρόλο που με κουράζει πλέον πάρα πολύ και τεντώνομαι, αλλά αυτό που θέλω είναι καταρχάς να μην χάσω την επαφή, το κυριότερο, διότι όταν κάτι το αφήνεις, σ' αφήνει. Γι' αυτό πιστεύω
αυτός είναι και ένας από τους λόγους που δεν έχω αφήσει και ποτέ, να πω την αλήθεια, ούτε το ποδόσφαιρο, αλλά ούτε και την γυμναστική, αλλά ούτε και το διάβασμα. Διότι αν κάτι το παρατήσεις, θα σε αφήσει και αυτό. Ο Γρηγόρης λέει ανατριχιαστικό, αναφερόμενος προφανώς στο Κεμετζέ που άκουσα μόλις τώρα. Τα τραγούδια, παιδιά, αυτά να ξέρετε πως είναι όλα, θα απορρίσετε, αλλά δεν πειράζει. Είναι όλα από μια τουρκική σειρά, η οποία ονομάζεται Σενανλάτ Καραντενής, δηλαδή σε λένε Μαύρη Θάλασσα στην ουσία. Εντάξει, κάποια από αυτά τα τραγούδια, όσοι ήσασταν στο live που έκανα, αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, όπως δεν με έχετε ξαναδεί, κάποια τα είχα παίξει αποσπασματικά και εκεί πέρα, αλλά είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Και απλά σήμερα θεώρησα αυτά το μεταξύ με ενοχλούν στο λαιμό. Ήδη έχω πρόβλημα και με ενοχλούν. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά, τα τραγούδια, και πιστεύω πως όποιος έχει ακούσει ελληνικά ποντιακά και ποντιακά που είναι τώρα στον πόντο, εντάξει, με Κεμετζέ, καταλαβαίνει κατευθείαν ότι έχουν διαφορά. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι αυτά που είναι στον πόντο εκφράζουν πολλές φορές πιο γνήσια την δωρική καταγωγή της λύρας, πιο δυναμικά, πιο εντατικά, με πιο πολύ συναίσθημα, με πιο πολύ παρορμητικότητα καμιά φορά. Αυτό δεν σημαίνει φυσικά ότι τα ελληνικά ποντιακά δεν είναι καλά, να μην λέμε τώρα ότι να είναι. Λατρεύω εξίσου και τα ελληνικά και τα ρούμτζα, τα ρωμαϊκά ποντιακά. Λοιπόν, ο Nobody λέει, δηλαδή η πίεση, στρες σμπρώχνει τη διαίσθησή σου και εξουθενώνεσαι. Η πίεση, αν και δεν μου αρέσει να περιευτολογώ Nobody, θα σου πω τι γίνεται. Ο κάθε άνθρωπος έχει, ξέρεις, το δικό του κουμπί. Αντλεί από κάπου δύναμη και ενέργεια. Και εγώ προσωπικά θα το καταλάβεις και στα επόμενα live που θα κάνουμε, διότι θα αρχίσουμε σιγά σιγά να γινόμαστε όχι χαμελέοντες, θα αρχίσουμε σιγά σιγά και μεταξύ μας να έχουμε διαφορετική αλληλεπίδραση. Μπορώ να σου πω ότι αντλώ αυτήν την ενέργεια από τη λύπη, αλλά και από την στεναχώρια που έχω μέσα μου. Πράγματα δηλαδή που με τρώνε και με στεναχωρούν. Όταν θέλω να δημιουργήσω κάτι, κάθομαι και τα σκέφτομαι και λέω ότι πρέπει τώρα άμεσα να κάνεις κάτι, τώρα αυτή τη στιγμή, διότι ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι αυτός ο κόσμος ούτως ή άλλως είναι μάταιος, ο κόσμος είναι μάταιος, οπότε όπως και ακριβώς η υπατία τον αρνούμε πολλές φορές. Για τους χριστιανούς θα μπορούσα να είμαι ο τέλειος μάρτυρας. Αν θέλω να με κάνουν Άγιο, θα μπορούσα να γίνω ή ο τέλειος μάρτυρας ή ο τέλειος Άγιος, με αυτήν την οτροπία που έχω. Αλλά εφόσον έχω αποφασίσει να πάρω το αντίθετο μονοπάτι, εντάξει, θα το τραβήξω και όπου με βγάλει. Λοιπόν, και προχωράω, παιδιά. Λοιπόν, να πούμε λίγο για τον θάνατο καταρχάς της υπατίας, όχι τον θάνατο, τι ακριβώς, παιδιά, σηματοδότησε. Εντάξει, σύμφωνα, παιδιά, με την Kathleen Wider, η οποία είναι καθηγήτρια φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο του Μίσιγαν, το τέλος της κλασικής αρχαιότητας σηματοδοτήθηκε με τον θάνατο της υπατίας, ενώ για αιώνες οι επιστήμες σχεδόν θα σταματήσουν να εξελίσσονται, με την Ευρώπη να εισέρχεται στον σκοτεινό μεσαίωνα. Τι δείχνει, παιδιά, αυτή η δήλωση? Αυτή η δήλωση, παιδιά, δείχνει ότι όχι μόνο η υπατία, αλλά και αυτό που έγινε σαν συμβάν, ο θάνατος της και το πώς έγινε, σηματοδότησε στην ουσία μια τεράστια στροφή και αλλαγή της ανθρωπότητας, εντάξει, προς το σκοτάδι. Φυσικά δεν ξέρω αν ήταν ο θάνατος της υπατίας ο λόγος, αλλά οπωσδήποτε ακριβώς εκεί αρχίζει το πράγμα και δείχνει μια καταστροφή του ανθρώπινου είδους για πάνω από 1000 χρόνια. Ο Βαγγέλης λέει, η υπατία, αν θυμάμαι καλά, ήταν διευθύντρια της νεοπλατωνικής σχολής στην Αλεξανδρία, και θυμάσαι πάρα πολύ σωστά, Βαγγέλη, μπράβο, σωστά. Η δολοφονία, παιδιά, της φιλοσόφου από Παραβαλάνους, έτσι λέγονταν, ή Παραβαλάνοι ή Παραβολάνοι, φανατικούς μοναχούς της εκκλησίας του Αγίου Κυρίλλου της Ιερουσαλήμ, δεν γνωρίζουμε μέχρι σήμερα αν, όπως υπονοούν οι πηγές της εποχής,
είχε διαταχθεί από τον Κύριλλο, κάτι που η Εκκλησία αρνείται κατηγορηματικά, κάτι όμως που πάρα πολύ μεγάλοι συγγραφείς το πιστεύουν ότι όντως αυτός είχε υποκινήσει τους παραβαλάνους να κάνουν αυτή την πράξη. Και παιδιά, αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι ο Ορέστης, λοιπόν, έχει σημασία, όταν ζήτησε από τη Ρώμη, όταν είχε ζητήσει από τη Ρώμη να γίνει έρευνα, εντάξει, η Ρώμη παρακόλλησε αυτή την έρευνα σχετικά με τον θάνατο της Ιπατίας, εντάξει, και μάλιστα ο επίσκοπος, λέει, ισχυρίζονταν ότι η Ιπατία ήταν ζωντανή και ζούσε στην Αθήνα. Από εκεί και μόνο καταλαβαίνεις δηλαδή ότι υπήρχε μένος και μίσος, και μιλάμε για μια γυναίκα που είχε έναν μαρτυρικό θάνατο. Λοιπόν, από τα γραπτά του παντός μαθαίνουμε ότι θεωρούσε τη φιλοσοφία, ακούστε τώρα, ελληνιστική βλακεία, και πως πίστευε ότι η γυναίκα υποταγμένη και παραδομένη στην υπακοή προς τον Θεό οφείλει να αφοσιώνεται στην γέννηση παιδιών. Για όσους από εσάς εξακολουθείτε ακόμα μέχρι σήμερα να είστε χριστιανοί και δεν ξυπνάτε, και απευθύνομαι ξεκάθαρα στις γυναίκες, οι οποίες γυναίκες δεν ξέρω τι σας έχει πιάσει, αλλά προσωπικά το να πρέπει να είναι η γυναίκα υποταγμένη και παραδομένη και αφοσιωμένη στο Θεό και στην γέννηση παιδιών, εμένα μου ακούγεται πολύ δουλοπρεπές. Όσες από εσάς δεν θέλετε λοιπόν να είστε δούλες, ελάτε μαζί μας. Όσες θέλετε όμως όντως να είστε δούλες και υποταγμένες και παραδομένες, πάντε μαζί τους. Εντάξει. Να πω, παιδιά, ότι ο Άγιος Κύριλλος, αυτός ο τόσο καλός άνθρωπος, αγιοποιήθηκε, ξέρετε, και πριν από 1,5 μήνα, στις 18 Ιανουαρίου, τιμήσαμε και το όνομα του, ενώ τα τελευταία χρόνια η Ορθόδοξη Εκκλησία προσπάθησε να παρουσιάσει την Ιπατία ως χριστιανή, που ήθελε αλλά δεν πρόλαβε να βαφτιστεί επειδή την φάγανε, και μάλιστα, λέει, την ταυτίζουν με την Αγία Κατερίνη, γεγονός όμως που δεν επιβεβαιώνεται από καμία ιστορική πηγή. Εμείς όμως στο βίντεο μας ευτυχώς αποδείξαμε ότι όντως η Αγία Κατερίνη είναι ένα πλαστογραφημένο πρόσωπο πάνω στο πρόσωπο της Ιπατίας, καρμπών, εντάξει, δεν υπήρξε ποτέ αυτή η γυναίκα. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, να σας πω ότι τα γραπτά της Ιπατίας, να βάλω λίγο καταρχάς την ζωντανή συζήτηση να την ενεργοποιήσω, δεν την είχα ενεργοποιήσει. Λοιπόν, ένα λεπτό, να μπορώ να διαβάζω και τι λέτε. Τι απέγιναν, παιδιά, τα γραπτά της Ιπατίας? Διότι ξέρουμε ότι η Αγία Κατερίνη, που τόσο μας λένε ότι ήταν κάποια, δεν άφησε τίποτα. Ούτε αναφέρεται κάποιος ιστορικός σε αυτήν, αλλά ούτε άφησε και κάποιο ιστορικό τεκμήριο. Τις Ιπατίες όμως υπήρχαν, παιδιά. Φυσικά τα κάψανε, εντάξει, μαζί με την πυρκαγιά που βάλανε στην βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, όπου και ζούσε εξάλλου. Όμως αντλούμε κάποιες πληροφορίες για το έργο της από σύγχρονους της συγγραφείς. Για αυτήν έγραψε π.χ. η Ιπατία για την αριθμητική του Διόφαντου, τον αστρονομικό κανόνα του Πτολεμαίου και τις κονικές τομές του Απολώνιου, και ενδέχεται κομμάτια του έργου της να περιλαμβάνονται στις πραγματείες του πατέρα της, Θέωνα. Εντάξει. Λοιπόν, από την αλληλογραφία της με το μαθητή της Συνέσιο, τον Κυριναίο, αυτόν που λέγαμε πριν, εντάξει, φαίνεται ότι γνώριζε τον τρόπο κατασκευής του αστρολάβου αλλά και του υδροσκοπίου, παιδιά. Λοιπόν, στην ιστορία των επιστημών για 15 αιώνες είναι η μοναδική γυναίκα, το άρθρο, παιδιά, που διαβάζω είναι από το lifo.gr, είναι η μοναδική γυναίκα που συναντάμε και η πρώτη η οποία δίδαξε δημόσια, αποτελώντας αδιαμφισβήτητο σύμβολο της ισότητας των φύλων,
ούσα ταυτόχρονα και μάρτυρας της γνώσης. Δεν είναι λίγες οι φορές μέχρι και σήμερα που είναι η μόνη γυναίκα που αναφέρεται στην ιστορία της αστρονομίας και των μαθηματικών. Δεν υπήρχε άλλη, εντάξει. Στην περίφημη εγκυκλοπαίδεια που εξέδωσαν το 1751 ο Ντιντερό με τον Ντεαλαμπέρ, η Ιπατία εξυμνείται ως πρόδρομος του διαφωτισμού, ενώ ο σύγχρονος της επιγραμματοποιός Παλαβάς θα γράψει για αυτήν, παιδιά, στον ύμνο εις την Ιπατίαν. Εγώ αυτό, να σας πω την αλήθεια, δεν ήξερα καν ότι υπήρχε. Το έμαθα μόλις πριν από λίγα λεπτά. Ενώ να καλησπερίσω την Κατερίνα Γιωργουσάκη στην παρέα και τον Νίκο Αικιμάν. Η Κατερίνα λέει, όταν εξαφάνισαν την ίδια θα άφηναν το έργο της? Όχι, φυσικά, αυτό εννοείται. Και πώς το έκαναν? Καλησπέρα Νίκο μου, καλησπέρα αγόρι μου. Λοιπόν, και σας διαβάζω, παιδιά, το ποίημα, το οποίο το διαβάζω πρώτη φορά, εντάξει. Οπότε μην με παρεξηγήσετε αν κάτι μου ξεφύγει. Λοιπόν, μικρό είναι, αλλά λέει: στην Ιπατία που στην λάμψη σου, στα λόγια σου κλείνω γόνι και υψώνω το βλέμμα μου προς τον έναστρο ουρανό του πνεύματός σου. Γιατί προς τον ουρανό τοξεύει η πράξη σου, προς τον ουρανό οδηγεί των λόγων σου η ομορφιά, θεϊκή Ιπατία. Όσοι, εσύ δηλαδή, των πνευματικών επιστημών υπέρλαμπρο αστέρι. Και κάπως έτσι να φανταστείτε, κλείνει το άρθρο το λίφο, από το οποίο θεώρησα να μην πάρω όλο το άρθρο κατεβατό και να σας το διαβάσω, θα ήταν αμαρτία δηλαδή. Λοιπόν, ενώ να διαβάσω, παιδιά, κάτι άλλο το οποίο πρέπει μάλλον να το είχε γράψει ο Λιαντίνης, αυτός ο ανεπανάληπτος Λιαντίνης, και προφανώς αναφέρεται στους Έλληνες και το πόσο έχουν δογματοποιηθεί και τυφλοποιηθεί από αυτήν τη θρησκεία. Λοιπόν, και πριν το διαβάσω, να δω αν υπάρχουν σχόλια για να μην σας ξεχνάω. Ο Νίκος λέει: δυστυχώς οι χριστιανοί ευθύνονται για τον Μεσαίωνα. Πάλι καλά που υπάρχουν παιδιά σαν και εσάς που ευτυχώς συμμετέχετε στο κανάλι και το έχετε καταλάβει. Λοιπόν, και αν μπορείτε, εντάξει, μεταδοτικότητα, μπας και ξυπνήσουν και οι υπόλοιποι. Λοιπόν, διαβάζω. Η άλλη φωνή που λέει ότι τίποτα δεν εσήμεναν ετούτες οι φρικαλαιότητες των χριστιανών κατά των Ελλήνων, για όσους δεν εξευτήσανε σε Εβραιοέλληνες αλλά έμειναν Ελληνοέλληνες, έρχεται από πολύ μακριά και την ακούνε λίγοι. Γιατί τα σπάσαμε τα γάλματα των, γιατί τους διώξαμεν από τους ναούς των, διόλου δεν πέθαναν γι' αυτό οι θεοί. Καβάφης είναι αυτός, αναγνώστη μου, δεν είναι Σαράφης, ούτε Βούδας και Κούδας. Και το ποίημα λέγεται Ιωνικών, δεν λέγεται Χερουβικών. Εντάξει, παιδιά, αυτό ήταν μία ακόμα υποσημείωση του τεράστιου Λιαντίνη, για όσους μπορούν να ακούσουν, γιατί οι περισσότεροι πλέον δεν ξέρω τι έχουν πάθει. Πραγματικά εγώ πιστεύω ότι απλά είναι χριστιανοί επειδή φοβούνται. Τους έχει πιάσει φοβία με τον θάνατο, με τον διάβολο. Αχ, καλέ, εδώ είναι, θα με φάει ο διάβολος. Με αυτές όλες τις μπουρδίτσες με τις οποίες κουρδίζουν κάποιοι τους ανθρώπους και τους κάνουν συνεχώς να φοβούνται, και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Λοιπόν, παιδιά, θα συνεχίσω με το δεύτερο το κομμάτι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Να συνεχίσουμε το αφιέρωμα και μετά θα διαβάσω και κάποια από τα σχόλιά σας. Εν τω μεταξύ ήδη βλέπω ότι κάποιοι είχατε πιάσει ήδη το ποιος είπε αυτά τα λόγια τα οποία διάβασα. Ο Νίκος λέει: αξίζει να κάνουμε και ένα αφιέρωμα για τον αυτοκράτορα Ιουλιανό,
που τον λένε παραβάτη κάποιοι. Εννοείται πως θα κάνουμε Νίκο και γι' αυτό. Ο Κανακάρης λέει πως είναι δυνατόν η Υπατία με την γνώση που είχε και το ανεξάρτητο πνεύμα που είχε, πως είναι δυνατόν να ασπαστεί τον χριστιανισμό. Κάτι δεν μας λένε σωστά τα χριστουγεννιάτικα κείμενα. Εννοείται πως δεν μας λένε κάτι καλά. Έτσι, αυτοί θέλουν να κάνουν τα δικά τους. Λοιπόν, χριστιανικά κείμενα λέει, ήθελα να πω. Εντάξει, δεν πειράζει. Το ίδιο πράγμα είναι. Χριστιανικά, χριστουγεννιάτικα. Ενώ ο Ελμάγικο λέει κατευθείαν Λιαντίνης. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει την Υπατία την σκότωσε ο χριστιανικός όχλος, ο οποίος όμως δεν ακολούθησε ούτε κατά προσέγγιση τις διδαχές του Χριστού. Όταν είσαι Έλληνας δεν γίνεται να μην αποδέχεσαι, τον Χριστό. Εννοείς να αποδέχεσαι ή να μην αποδέχεσαι? Γιατί λίγο μπερδεύτηκα με τη γραμματική, με τη σύνταξη. Ναι, αυτοί που την σκότωσαν σίγουρα δεν ακολουθούσαν πάντως τις όποιες διδαχές του Χριστού. Αλλά το έχω πει 5.000 φορές και θα το πω για ακόμα μια φορά, ότι ο Χριστός δεν κήρυξε στους Έλληνες. Εντάξει, ο Χριστός δεν κήρυξε στους Έλληνες, δεν αναφέρονταν στους Έλληνες, αναφέρονταν στους Εβραίους. Ό,τι έλεγε, το έλεγε καθαρά και μόνο για να είναι οι Εβραίοι. Λοιπόν, ενώ η Κατέρινα λέει χωρίς σθένος είσαι ασθενής, άρρωστος δηλαδή. Πολύ σωστά. Λοιπόν, ο Νίκος λέει πληγεί όλες οι αβραμικές θρησκείες. Κατερίνα, ακριβώς έτσι είναι. Διότι ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει σθένος, έτσι, και λες ότι είναι ασθενής, στην ουσία είναι και αδύναμος ψυχικά, έρμεο δηλαδή, τον όποιον θέλουν να το κάνουν θέλουν, δηλαδή ό,τι θέλουν. Οπότε, όπως λέει και ο Νίκος πιο κάτω, πληγεί όλες οι αβραμικές θρησκείες, υπάρχουν αυτά για να πέσουν με τα μούτρα πάνω σου. Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει, ο Δημήτρης Λιαντίνης, Μιχάλη, δεν θα διαβάσω τα σχόλιά σου, πραγματικά δεν θα τα διαβάσω. Λοιπόν, όποιος κάθεται και τα διαβάζει, πιστεύω ότι έχει το νου να ξεχωρίσει ότι η δικιά σου η γνώμη είναι ίσως, είσαι το μοναδικό άτομο το οποίο πιστεύει αυτά τα πράγματα τα φανταστικά, τα οποία ο κόσμος τα έχει απορρίψει πλέον. Οπότε τι να σχολιάσω. Ο Βαγγέλης λέει, ο Δημήτρης Λιαντίνης είχε κάνει έρευνα στο Περού και στην Ουρουγουάη για την ύπαρξη αρχαίων Ελλήνων στην Αμερική και την ελληνική καταγωγή του γηγενούς πληθυσμού. Αυτό είναι αλήθεια, να ξέρεις, σε αρκετό βαθμό, Βαγγέλη. Αλλά θα το αφήσουμε για μελλοντικό βίντεο, διότι έχω βρει και εγώ στοιχεία εκεί. Πιο συγκεκριμένα έχω βρει στοιχεία στην Ουρουγουάη, να ξέρεις. Πιο πολύ στην Ουρουγουάη και στην Αργεντινή επίσης. Ο Γιώργος λέει, ο Χριστός ναι δίδαξε στους Εβραίους, όμως οι ιδέες του παρέκλειναν προς τον ελληνικό τρόπο σκέψης για να τους εξελίξει, διότι είχαν γίνει έρμεα σκοτεινών ιδεών. Ήταν πολεμιστής του φωτός, λέει ο Γιώργος. Δεν ξέρω αν ήταν πολεμιστής του φωτός, πραγματικά δεν ήταν. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ήταν, ξέρω σίγουρα όμως ότι πολεμούσε για τους Εβραίους. Εντάξει, ξέρω σίγουρα ότι πολεμούσε για τους Εβραίους. Και αυτό ήταν κάτι που τον ενδιέφερε ιδιαίτερα. Λοιπόν, τώρα κατά πόσον ήταν πολεμιστής του φωτός, ούτε αυτό μπορώ να... Ξέρεις γιατί δεν μπορώ να το αποδείξω? Γιατί έχει χυθεί άπειρο αίμα για πάρτι του. Έκανε πιο πολύ καλό ή πιο πολύ κακό? Καταλάβες τι εννοώ? Λοιπόν, ο Τάσος λέει, προσπαθώ να το μεταδώσω, αλλά δυσκολεύομαι διότι είναι χριστιανοϊβρίδια και δεν έχουν γνώση για τον χριστιανισμό για να κάνω διάλογο. Άρα μπορείς να φανταστείς και εσύ πόσο πορωμένοι είναι πλέον αυτοί οι άνθρωποι, με τους οποίους νομίζω πως δεν μπορούμε να βγάλουμε πλέον άκρη, ούτε να συζητήσουμε, διότι αν κάποιος έχει υποστεί, λένε κάποιοι νευρολόγοι, καλησπέρα και στον Ποσειδόνιο, αν κάποιος έχει υποστεί πλήση εγκεφάλου από πολύ μικρή ηλικία, είναι τρομερά δύσκολο να πιστέψει σε κάτι διαφορετικό. Ο Νίκος λέει κρόνιες θρησκείες σε αντιδιαστολή με το ηλιακό φως. Μεγάλη κουβέντα, οπότε χωρίς πολλά
πάμε να ακούσουμε το δεύτερο αφιέρωμα και να προχωρήσω μετά στα υπόλοιπα που θέλω να σας διαβάσω σχετικά με τα ποίηματα για την Ιπατία. Για πάμε. Η μοναδική γυναίκα στον πίνακα, η Ιπατία. Αυτό που λέει πιο πάνω ο Βαγγέλης 4-5 ότι είναι, εν τω μεταξύ πρέπει νομίζω πρέπει να καλωσορίσω στην παρέα μας, παιδιά, και τον Χρήστο το Μαυρίδη που λέει Chris MV. Δεν γνωρίζω για το θέμα, οπότε δεν έχω άποψη και γνώμη. Είμαι σίγουρος ότι αυτός είναι ο Χρήστος ο Μαυρίδης, παιδιά. Τάσο, από ό,τι κατάλαβες, συνδέθηκε και ο Χριστάρας με την παρέα. Λοιπόν, να πω λίγο τι λέει ο Βαγγέλης σχετικά με αυτό που είπα πριν, ότι είναι μόνο η Ιπατία. Είναι μόνο η Ιπατία, να ξέρεις. Νομίζω πως τα υπόλοιπα τα πρόσωπα μάλλον είναι θεές. Τουλάχιστον αυτό πρέπει να το είχα διαβάσει κάποια στιγμή πριν από λίγους μήνες και μου είχε μείνει χαρακτηριστικά ότι οι υπόλοιπες που απεικονίζονται πρέπει να είναι γυναίκες. Ενώ η Κατερίνα Γεωργοσάκη λέει οι θεοί είναι δημιούργημα του ανθρώπου. Οι Έλληνες είχαν αρετές και ελεύθερη βούληση. Οι άλλοι έφτιαξαν ένα θεό τιμωρό που τους θέλει όλους δούλους. Νομίζω πως, Κατερίνα μου, δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω παραπάνω. Και ο Χρήστος λέει, δηλαδή φαντάσου, σωστά Κατερίνα, έτσι συμφωνεί και ο Χριστός. Ο Χριστός δεν ζήτησε καμιά θρησκεία στο όνομά του. Ο Χριστός ζήτησε θρησκεία στο όνομά του, Γιώργο. Ζήτησε. Και διότι όταν βγαίνει κάποιος και λέει ότι εγώ είμαι το φως του κόσμου, είναι σαν να σε λέει προσκύνησέ με. Εντάξει, ξεκάθαρο. Το πρώτο δηλαδή που λες ότι ο Χριστός δεν ζήτησε καμία θρησκεία στο όνομά του, εγώ το αρνούμαι προσωπικά δυστυχώς, διότι όταν λέει κάποιος ότι εγώ είμαι η οδός και εγώ είμαι ο δρόμος και εγώ είμαι το φως, ακολούθησέ με, είναι στην ουσία σαν να δημιουργεί. Πολέμησε το σιωνισμό, λες, όπως τον πολεμούσαν οι Έλληνες αιώνες και τον δολοφόνησαν. Αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος επίσης. Ξανά δυστυχώς σε βρίσκω πάρα πολύ σε παραπληροφόρηση. Δεν ξέρω αυτά ποιος σου τα έχει πει. Να σου πω μονάχα ότι ο σιωνισμός με την σημασία τη σημερινή τότε δεν υπήρχε αρχικά. Άρα πώς το λες αυτό το πράγμα? Υπήρχαν άλλα κινήματα, αλλά ο σιωνισμός είναι κάτι που δεν υπήρχε τότε. Οπότε πώς μου λες ότι πολεμούσε τον σιωνισμό, τον οποίο δεν πολεμούσαν οι Έλληνες? Οι Έλληνες επίσης, να σου πω, δεν πολεμούσαν τότε τον σιωνισμό. Πολεμούσαν άλλα πράγματα. Λοιπόν, επίσης να σου πω ότι τον δολοφόνησαν, λες. Ποιοι τον δολοφόνησαν? Τον δολοφόνησαν προφανώς οι Εβραίοι. Οι ίδιοι δηλαδή, οι δικοί του οι άνθρωποι τον δολοφόνησαν. Το γιατί?
επειδή δημιουργούσε πολλά προβλήματα με τους Ρωμαίους. Λοιπόν, δεν το σχολιάσω αυτό. Νομίζω πως δεν μπορώ να συγκριθώ με τον Λιακόπουλο. Θέλω να πιστεύω ότι δεν μπορώ να συγκριθώ με τον Λιακόπουλο, ότι είμαι όχι σε άλλο επίπεδο, ότι είμαι διαφορετικός από τον αγαπητόν Δημοσθένη, από τον οποίο είχα πάρει παλιότερα πολλά βιβλία. Λοιπόν, για να μάθω όμως. Άρα λοιπόν αυτό που λες, Γιώργο μου, δυστυχώς δεν ευσταθεί. Εντάξει, διότι αυτό που λες ότι ο Χριστός δεν ζήτησε θρησκεία και ότι πολέμησε τον σιωνισμό, και τα δύο δεν ευσταθούν. Το πρώτο διότι όντως το ζήτησε, εντάξει, δυστυχώς, και το δεύτερο διότι πολεμούσε τους Ρωμαίους για να τους διώξει από τη χώρα του ο άνθρωπος. Αυτό έκανε. Λοιπόν, πάμε λίγο να διαβάσω κάποια ακόμα. Ο Χρήστος λέει, μας έπιασες, φυσικά και σας έπιασα, αφού εντάξει, κάνει μπαμ το όνομα. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει, όχι, οι Έλληνες θεοί δεν είναι δημιουργήματα, υπάρχουν και είναι πατέρες μας. Ούτε αυτό μπορώ να το εξακριβώσω. Δεν λέω ποτέ πράγματα που δεν ισχύουν. Λοιπόν, ο Χρήστος λέει, έτσι ακριβώς όπως τα λέω είναι. Λοιπόν, η Κατερίνα λέει, όλα είναι αλληγορικά με ηθικό δίδαγμα, αν μπορείς να το καταλάβεις. Ακριβώς έτσι είναι αυτό, Κατερίνα. Και εκτός το ότι είναι όλα αλληγορικά όσα αναφέρονται στην Παλαιά Διαθήκη, είναι κλεμμένα. Εντάξει, είναι κλεμμένα τα περισσότερα, και είναι κλεμμένα από μύθους που είχαν γραφτεί 3.000 χρόνια πριν από τον Αβραάμ. Εντάξει, αυτά όλα τώρα που υποστηρίζει π.χ. τώρα ο Μιχάλης, έτσι, δεν νομίζω, Μιχάλη, να υπάρχει ένα δέντρο της ζωής κάπου και ένας κήπος της Εδέμ. Εντάξει. Επίσης, παιδιά, να σας πω αυτό το όνομα, το Εντέν, να ξέρετε, Εντέν, εντάξει, είναι επίσης κλεμμένο από τα Σουμεριακά. Ξέρω σίγουρα ότι το σημαίνει οίκος στα Σουμεριακά, πανάρχια γλώσσα της Μεσοποταμίας. Το όπως λέμε κουρ που λέγανε οι Σουμεροί, το σημαίνει οικία, και το ντεν δεν μπορώ να θυμηθώ τι σήμαινε. Το είχε πει κάποια στιγμή ο Ζίτσιν, αλλά πέρασαν πολλά χρόνια. Κανακάρις. Έχουν υποστεί πλήρη πλήση εγκεφάλου. Βασικά δεν έχουν μάθει να ακούνε, ήθελες να πεις, την γνώση ή την γνώμη των άλλων. Η πόρωσή τους είναι τέτοια που χλευάζουν ό,τι είναι πιο κοντά στη λογική. Δεν αλλάζουν οι Εβραιοχριστιανοί. Σε αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς θα σου δώσω ένα δίκιο. Διότι, ξέρεις γιατί λέω δυστυχώς ή ευτυχώς? Διότι αν είναι τέτοιοι άνθρωποι να γίνουν, ξέρεις, να έρθουν προς την αφύπνιση, θα κάνουν και εδώ κακό, να ξέρεις. Άστο, ξέρω τι σου λέω. Καλύτερα να παραμείνουν εκεί, όπως είναι, να μην ενοχλούν κανέναν. Λοιπόν, παρά έτσι, ο Χριστός δεν πολέμησε κανέναν, δεν πολέμησε τους Ρωμαίους, διότι τον έπιασε ο Βαραβάς να κάνει αντίσταση και το αρνήθηκε, λέει. Γιώργο μου, σε επόμενα επεισόδια, επειδή δεν ξέρω πόσα βιβλία είναι, πρέπει να είναι καμία δεκαετία τα βιβλία και είναι τεράστιος όγκος, θα σου αποδείξω ότι ο Χριστός πολέμησε, εννοείται, τους Εβραίους, τους Ρωμαίους. Λοιπόν, και απόδειξη γι' αυτό θα είναι τα ίδια τα κείμενα, τα οποία θα είναι στα εβραϊκά, μεταφρασμένα απευθείας από τα εβραϊκά. Εντάξει, διότι εκεί παίχτηκε όλο το παιχνίδι, παιδιά, με τον Χριστό. Η μετάφραση την οποία έκαναν οι Εβδομήκοντα, εκεί παίχτηκε όλο το παιχνίδι. Αυτούς τους επέλεξα, ξυπνήστε δηλαδή, ξυπνήστε. Όλο το παιχνίδι παίχτηκε με τους Εβδομήκοντα, παιδιά. Καλησπέρα και στην Νίκη την Βίτχοφ. Λοιπόν, εκεί παίχτηκε όλη η μαγιά, διότι έκαναν την πιο μεγαλύτερη απάτη όλων των εποχών. Ποια ήταν αυτή? Χρησιμοποίησαν και εργαλειοποίησαν με τον δικό τους τρόπο την γλώσσα και άλλαξαν εντελώς το νόημα που είχαν τα κείμενα τα εβραϊκά. Εντάξει. Αλλά εν πάση περιπτώσει, επειδή αυτά είναι για το μέλλον, θα τα πούμε σε άλλες εκπομπές.
Τώρα, ο Βαγγέλης λέει: Ελλάς γάρ μόνη ανθρωπογενή φυτών ουράνιων και βλάστημα θείων ή κρυβωμένων. Αυτή υποτίθεται πως είναι η πρόταση την οποία είχε χρησιμοποιήσει ο Χριστός για να τιμήσει τους Έλληνες. Αλλά στο σημείο αυτό να σου πω ότι ήταν ίσως και η μόνη φορά που χρησιμοποίησε κάποια τέτοια πρόταση και δεν ξέρω καν αν αυτή η πρόταση την είπε όντως ή όχι, διότι δεν συμβαδίζει γενικότερα με το πνεύμα του Χριστού, δεν συμβαδίζει γενικότερα με την νοοτροπία του, εντάξει. Τώρα, το αν το είπε ή όχι δηλαδή είναι κάτι που κάποιοι υποστηρίζουν πως το είπε, κάποιοι άλλοι όχι, αλλά ξέρουμε σίγουρα ότι ποτέ δεν αναφέρονταν σε Έλληνες φιλοσόφους. Το ξαναλέω, ποτέ ο Χριστός δεν αναφέρθηκε σε Έλληνες φιλοσόφους ή στην ελληνική φιλοσοφία. Ποτέ ο Χριστός δεν αναφέρθηκε στην Ελλάδα ή στους Έλληνες ή την ελληνική φιλοσοφία. Ποτέ δεν ανέφερε τον Αχιλλέα, τον Οδυσσέα, τον Όμηρο, τον Πάρη, τον Πάτροκλο, τον Έκτορα, τον Αναξίμανδρο, τον Αναξημένη, τον Θαλή, τον Μιλήσιο, τον Πυθαγόρα, τον Θουκυδίδη, τον Λεωνίδα, τον οποιοδήποτε. Εντάξει, ποτέ. Οπότε πάμε. Για να δούμε τι λέτε. Οι Σουμέροι ήταν βάρβαροι. Ήταν βάρβαροι και δαιμονικοί. Ασχολίαστο. Πραγματικά ασχολίαστο. Ασχολίαστο. Και μόνο που το διαβάζω δηλαδή κάνεις διαπράτης ύβρι. Λοιπόν, Μιχάλη, να σου πω λίγο κάτι. Θα σου πω λίγο κάτι, διότι πραγματικά ξέρεις, παιδιά, θα το πω και σε όλους σας τώρα. Έχω πάρα πολύ υπομονή. Αλλά το να χαρακτηρίζεις τους Σουμέριους βάρβαρους και να λες τον άλλον είσαι ό,τι να είναι, Μιχάλη, νομίζω πως θα σε αποκλείσω τώρα, διότι δεν μπορώ να έχω ένα άτομο στο κανάλι το οποίο είναι σαν ένα παράσιτο και το οποίο λέει ό,τι θέλει, διότι οι Σουμέροι μόνο βάρβαροι δεν ήταν. Μιλάμε για την πιο εξελιγμένη κοινωνία του 5.000 π.Χ. Οπότε δυστυχώς θα πρέπει να σε αποκλείσω από το κανάλι και να προσπαθήσεις λίγο να συνέλθεις. Λοιπόν, μόλις τώρα, παιδιά, τον απέκλεισα. Αν δω ότι συνέρχεται κάποια στιγμή θα τον επαναφέρω, διότι πραγματικά δεν μπορώ τώρα να προσπαθώ να κάνω ένα αφιέρωμα στην Ιπατία και να μου το χαλάει το βλήμα. Εντάξει, είναι αδύνατον αυτό να συμβαίνει και πραγματικά εκνευρίζομαι με ανθρώπους οι οποίοι πετάνε τέτοιες, δηλαδή γι' αυτό εξαφανίστηκαν οι Σουμέροι. Άμα ήταν άξιοι θα έμεναν. Δηλαδή πραγματικά, τι άλλο να σου πω. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή οι Σουμέροι εξαφανίστηκαν για αυτόν τον λόγο. Επειδή δηλαδή τι. Τέλος πάντων. Πραγματικά νομίζω ότι δεν έπρεπε να συμμετέχει στην κουβέντα. Τέλος πάντων. Το αφήνουμε λοιπόν, παιδιά, αυτό. Προχωράω, παιδιά, σε έναν άνθρωπο ο οποίος έκανε ένα αφιέρωμα στην Ιπατία. Λοιπόν, ποιος είναι? Είναι ο Μανγκάσαρ Μουργκούντιτς Μανγκασαριάν, όπως ακριβώς το ακούσατε. Πολύ δύσκολο όνομα, έτσι. Λοιπόν, και έδωσε δημόσια μια ομιλία στο Σικάγο της Αμερικής, εντάξει, σχετικά με το μαρτύριο της Ιπατίας. Λοιπόν, και θα σας πω τώρα τι ακριβώς είχε αναφέρει για να πάθετε πλάκα. Ο Μιχάλης ο Μπαρούτσης μας καλησπερίζει από την Λιθουανία. Λοιπόν, και λέει αλλαγή Μιχάλη στο 90. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος ο Χριστοφοράτος λέει ωραίο θέμα, είσαι απίστευτος, ευχαριστώ πολύ. Αν αναφέρεσαι σε μένα, δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεσαι, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος λέει αδερφέ μου, δεν διαφέρουν πολύ οι ιδέες μας, θα μπορούσα να μιλήσω στην εκπομπή με κλίση, να σου εξηγήσω το σκεπτικό μου? Όχι, αυτό δεν μπορεί σίγουρα να γίνει, να μιλήσεις στην εκπομπή με κλίση, διότι θα μας πετάξει έξω στην ουσία από όλη τη θεματολογία. Σκέψω ότι θέλω να κάνω εδώ και πόσες μέρες, θέλουμε με τον Κοσμά που έχει τον Dantec το κανάλι να κάνουμε μια συνεργασία και ήδη εκεί είναι δύσκολο. Εγώ Θεσσαλονίκη, αυτός Αθήνα, πώς θα γίνει? Λοιπόν, ενώ η Κατέρινα λέει έχει κάθε δικαίωμα αμφισβήτησης για να γίνεται διάλογος,
Έχει κάθε δικαίωμα αμφισβήτησης, Κατερίνα, εφόσον δεν προσβάλλει τους άλλους. Εγώ το έχω πει, παιδιά, εδώ μέσα, ότι δεν θα αφήσω να πέσει σταγόνα κάτω προσβολής. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μου αρέσει πάρα πολύ ο διάλογος. Μπορεί και εγώ να έχω νεύρα κάποιες φορές, αλλά δεν δέχομαι από κανέναν να λέει στον άλλον είσαι ό,τι να είναι, διότι από τη στιγμή που θα ξεκινήσει με το είσαι ό,τι να είναι στο live, φαντάζεσαι πως θα συνεχιστεί ο διάλογος στην συνέχεια, και όταν έχουμε να κάνουμε με τέτοια άτομα, νομίζω πως το επίπεδο χαλάει, και το έχω πει ότι δεν θα αφήσω σε κανέναν να χαλάσει το κανάλι, και ούτε έχω ανάγκη τα χρήματα, ούτε έχω ανάγκη τον Μιχάλη τον Γλάρο να μπαίνει και να με παρακολουθεί, εντάξει, διότι πάρα πολύ απλά δεν τον χρειαζόμαστε στην παρέα, εφόσον αρχίζει και γίνεται κακός για τους υπόλοιπους και τους προσβάλλει με τον δικό του τρόπο. Επίσης δεν μπορώ να δεχτώ ότι οι Σουμέροι ήταν δαιμονικοί και γι' αυτό λόγο καταστράφηκαν. Απλά δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει τεράστια άγνοια περί των αλλαγών που συμβαίνουν πάνω στη γη, οι οποίες αλλαγές δεν έχουν καμία σχέση με τις καταστροφές. Για παράδειγμα, οι Ουκρανοί τώρα που υφίστανται αυτόν τον πόλεμο, έτσι, και αυτή την ταπείνωση από τους αδερφούς τους Ρώσους, το περνάνε καθαρά και μόνο επειδή είναι κακοί, επειδή δεν είναι χριστιανοί. Μα είναι ορθόδοξοι χριστιανοί. Για ποιο λόγο το περνάνε? Δεν είναι πιστοί? Όχι. Το περνάνε επειδή ένας Ζελένσκι μπήκε πάνω στην εξουσία από τους Αμερικανούς. Λοιπόν, nobody. Οι φιλόσοφοι και οι φιλόσκοτοι είναι αντίπαλοι για πάνω από 2 χιλιετίες. Γιατί μέχρι σήμερα οι φωτεινοί επί, από και υπό της γης δεν άφησαν τον πλανήτη να καταστραφεί? Πολύ δύσκολη ερώτηση. Ο πλανήτης μπορεί να μην καταστράφηκε, αλλά έχει περάσει πολλές ταλαιπωρίες. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει: αδερφέ μου, θετική ντοπαμίνη, θα ήθελες να μιλήσουμε προσωπικά μετά την εκπομπή? Να σου εξηγήσω το σκεπτικό μου. Δεν θα ασχοληθώ με το να σου αλλάξω τίποτα από τις απόψεις σου. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ. Αυτό εννοείται. Να ξέρεις ότι φυσικά και δεν αλλάζω γνώμη. Θα σου πω σε λίγο το email μέσω του οποίου μπορείς να με προσεγγίσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξω τη στάση μου απέναντι στο χριστιανισμό, διότι να ξέρεις, έχω περάσει πάρα πολλά πράγματα τα οποία εσύ μάλλον δεν τα πέρασες. Είναι σίγουρο αυτό. Διότι οι πιο πολλοί παιδιά από εσάς που με προσεγγίζετε και μου λέτε κάποια πράγματα που έχετε ζήσει ή που τα έχετε κάνει, είστε καλοπερσάκηδες. Και δεν λέω για σένα τώρα, Γιώργο. Μιλάω γενικά. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε κάποιος ο οποίος δεν έχει υποφέρει, δεν έχει ζήσει κάποια πράγματα, είναι πάρα πολύ εύκολο να πιστεύει στο Θεό και σε οτιδήποτε άλλο. Κάποιος ο οποίος έχει φάει μπόλικα σκατά, είναι το μόνο σίγουρο ότι πατάει πολύ γερά στην γη, μιας και είμαι και Ταύρος στο ζώδιο. Μαυρίδης, σωστά θετικέ, διάλογο και όχι να γράφουμε ό,τι να είναι. Ενώ ο Γιώργος λέει συνεχίστε για την υπατία. Όταν οι Σουμέροι είχαν πολιτισμό, άλλοι ακόμα ψάχναν λίγο πάνω. Ακριβώς έτσι είναι πάνω. Αυτό είναι το σχόλιο το οποίο ήθελα να δω από κάποιον επιτέλους και το είδα. Θα το καρφιτσώσω αμέσως το σχόλιο σου πάνω για να μπορούν να το βλέπουν όλοι, διότι ακριβώς αυτό είναι. Ο Κανακάρης λέει: ο διάλογος είναι θείο δώρο, αρκεί να μην υπάρχει διάθεση για προσβολή. Ακριβώς, φίλε μου, και το ξέρεις πάρα πολύ καλά εσύ, και ο Γρηγόρης και ο Nobody και όλοι. Ο Γρηγόρης λέει π.χ. ότι και αυτός διαφωνεί με τα θέματα γης, διάστημα, αλλά κάθεται και ακούει χωρίς να προσβάλλει κανέναν. Αυτό που το λέμε εδώ και πάρα πολύ καιρό, Γρηγόρη μου. Ο Γιάννης λέει για τον Μάσκ και εσύ λες όχι, δεν υπάρχει, δεν έχει φύγει. Λοιπόν, οπότε παιδιά, ναι, ο διάλογος είναι θείο δώρο, αλλά όχι να προσβάλλουμε τον άλλον και όχι να λέμε πράγματα τα οποία είναι εντελώς όμως ανιστόρητα. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζω με την υπατία. Λέει λοιπόν αυτός ο ομιλητής, ο οποίος σας είπα πριν είχε κάνει μια ομιλία στο Σικάγο, και ακούστε το διότι έχει πραγματικά πάρα πολύ σημασία. Λέει: το ωμέγα, το ελληνικό. Υπάρχει πιο σκοτεινή πράξη στα χρονικά του ανθρώπου? Αναφέρεται στην δολοφονία της Ιπατίας. Για όσους δεν ξέρετε το πώς δολοφονήθηκε από τους χριστιανούς η Ιπατία, θα κάνουμε στις 8 Μαρτίου ένα σχετικό βιντεάκι. Πολύ πιθανόν 8 Μαρτίου, 7, 8, 9 Μαρτίου, κάπου εκεί μέσα. Λοιπόν, ημερομηνία δηλαδή που είναι και ο θάνατος της. Λοιπόν,
Λέει λοιπόν παιδιά το εξής. Υπάρχει πιο σκοτεινή πράξη στα χρονικά του ανθρώπου? Για μένα όχι. Πότε έχει δολοφονηθεί κάποιος άλλος άνδρας ή άλλη γυναίκα με τέτοιον απάνθρωπο τρόπο? Ο κανίβαλος επικαλείται την πείνα για να καλύψει την σκληρότητά του. Όμως ποια δικαιολογία είχαν οι δολοφόνοι της Ιππατίας? Όμορφη γυναίκα. Δολοφονήθηκε από ανθρώπους που δεν άξιζαν να αγγίξουν ούτε την άκρη του φορέματός της. Και να σκεφτεί κανείς ότι αυτό συνέβη μέσα σε εκκλησία, και μάλιστα χριστιανική εκκλησία. Φάτε την. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε παιδιά, αυτός ο άνθρωπος που τα λέει αυτά ούτε Έλληνας είναι, ούτε εθνικός είναι, ούτε παγανιστής είναι, ούτε τίποτα είναι. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Απόστολο τον Αλεξόπουλο. Καλησπέρα λέει φιλαράκι, σε παρακολουθώ. Γεια σου τόλι μου και ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, υπάρχει και μια υπέροχη ταινία, λέει ο Γιάννης ο Σταυρινός. Ναι Γιάννη, το Αγόρα, έτσι λέγεται, Αγόρα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε να δούμε. Ο Γιάννης ο Σταυρινός μπαίνει γερά, λέει. Ο διάλογος, λέει, λόγος του Δία. Λοιπόν, θα τα πιάσουμε όλα αυτά σε άλλο επεισόδιο. Τώρα μπορεί να ακούσω τον Nobody να λέει τα δικά του. Λοιπόν, ναι Γιάννη, όντως Αγόρα λέγεται η ταινία. Πολύ καλά θυμάσαι, μια πάρα πολύ διδακτική ταινία. Λοιπόν παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, εντάξει, ο Nobody λέει τώρα άρχισε το μέτρημα 1-0. Παιδιά, ξέρετε για ποιο λόγο το λέει το 1-0? Διότι στο προηγούμενο βίντεο που κάναμε, το βίντεο η Ιππατία και η Αγία Κατερίνη, 10-0 τελείωσε το μάτς. Εντάξει, 10-0 τελείωσε το μάτς ανάμεσα στους εθνικούς και τους χριστιανούς. 10 φορές τα απόθηκαν οι άνθρωποι, 10 φορές δεν μπόρεσε να απαντήσει κανένας πάνω σε αυτά τα οποία θίγαμε και λέγαμε. Λοιπόν, ενώ η Κατερίνα Γεωργοσάκη λέει όλοι είμαστε εν δυνάμει θεοί αν αγγίξει στην τελειότητα, όπως έγινε με τον Ηρακλή. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος λέει τώρα τα λες καλά. Λοιπόν παιδιά, άρα λοιπόν τι κάναν παιδιά αυτοί οι αθεόφοβοι, οι άπιστοι, αυτοί οι βάναυσοι, οι δούλοι του Θεού? Δολοφόνησαν την Ιππατία μέσα στην εκκλησία. Εντάξει, χριστιανική εκκλησία. Και συνεχίζει ο άνθρωπος και λέει: έχω δει τον πάγο να δαγκώνει το λουλούδι. Παρατήρησα την αράχνη να παγιδεύει τη μύγα. Έχω δει το φίδι να εκτινάσεται πάνω στο πουλί. Κι όμως αγαπώ τη φύση. Αλλά ποτέ δεν πρόκειται να εισέλθω σε εκκλησία ή να ακολουθήσω μια θρησκεία που να μπορεί να διαπράξει ένα τέτοιο έγκλημα σε μια αξιαγάπητη γυναίκα, έστω κι αν μου πρόσφεραν για αραβωνιαστικιά μου την αιώνια ζωή. Μιλάμε 1914. Εντάξει, 15. Μαγκασάρ Μουργκουντίτς Μαγκασαριάν λέγεται το άτομο. Μπορεί παιδιά να έχει παράξενο όνομα, όπως παράξενο ακούγεται και στα γερμανικά το όνομα Γιάννης Καγαγιαννίδης. Εντάξει. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πρόκειται ίσως για τα καλύτερα λόγια που έχω διαβάσει ποτέ στη ζωή μου. Εντάξει, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος είπε κάτι το οποίο δεν τόλμησε να πει σχεδόν κανένας στην Ελλάδα. Πού είναι λοιπόν αυτοί οι Έλληνες οι οποίοι θα έπρεπε να τα πούν όλα αυτά? Πού είναι? Κανένας παιδιά. Ποτέ δεν έχει κάνει καμιά παρόμοια δήλωση για την Ιππατία. Ο Γιάννης λέει στα μισά της ταινίας βούρκωσα με αυτά που έβλεπα. Λοιπόν, ενώ ο Βαγγέλης λέει πραγματικά απάνθρωπο. Και καθίστε παιδιά, πραγματικά απάνθρωπο δεν έχουμε πει ακόμα καν πως έγινε. Εντάξει, ο Χρήστος λέει αρμένικης καταγωγής. Το πιάσε κατευθείαν το Μαγκασαριάν, νομίζω πρέπει να τον λέγανε. Λοιπόν, ναι, Μαγκασαριάν, το πιάσε αμέσως ο Χριστάρας. Λοιπόν,
Όπως λοιπόν βλέπετε παιδιά, ο Αρμένος, ο οποίος θα μπορούσε να είναι Ορθόδοξος, άνετα, τι λέει παιδιά, εγώ λέει δεν θα μπαίνα ποτέ, μου λέει, στην εκκλησία. Και δεν θα αποδεχόμουν ποτέ, λέει, μια τέτοια θρησκεία. Εντάξει, η οποία μπορεί στο όνομά της να γίνει ένα τέτοιο σκληρό έγκλημα. Διότι πραγματικά παιδιά, άλλο τώρα να το συζητάμε, προσέξτε με, τώρα είναι που παίρνει μπρος αυτό που λέω πάντα, ο αυτιστικός εγκέφαλος του θετικού. Τώρα είναι που παίρνω μπρος και παιδιά, άλλο πράγμα να το συζητήσεις, την πήραν, την έκαναν, και άλλο πράγμα παιδιά είναι να το ζήσει αυτή η γυναίκα. Εντάξει, άλλο πράγμα είναι να το λες τώρα από τον καναπέ σου, από το τζάκι σου, από τη ζέστη σου, από την ηρεμία σου, και άλλο πράγμα είναι να νιώσεις αυτήν την φρίκη μέσα στο κορμί σου το ίδιο. Αυτό που τις κάνανε, εντάξει, αυτά τα τσογλάνια, αυτά τα ρεμάλια, άλλο πράγμα είναι λοιπόν να το λέμε εδώ πέρα τώρα, και άλλο πράγμα είναι το τι τρόμο έζησε αυτή η γυναίκα, το πόσο πολύ υπέφερε, το πόσο πόνεσε, το πόση διάρκεια είχε αυτό το οποίο τράβηξε, διάρκεια το οποίο κανένας δεν το λέει, δηλαδή υπήρχε μένος εναντίον της, μένος επειδή ήταν φωτεινή και επειδή τους ενοχλούσε πάρα πολύ αυτό το πράγμα, το ότι άνοιγε τα μάτια του κόσμου η υπατία. Για αυτούς ήταν κάτι σαν να τους χαλούσε τα σχέδια, εντάξει. Και φυσικά ξέρετε ότι τότε οι χριστιανοί τι κάνανε, μισούσαν πάρα πολύ τις γυναίκες. Άλλη μία, μισούσαν πάρα πολύ τις γυναίκες τότε, πάρα πολύ. Και πόσο μάλλον αν μια γυναίκα μπορούσε δημόσια να διδάσκει τους άντρες. Ρε, είστε με τα καλά σας, γυναίκα άντε να διδάσκει, να διδάσκει και δημόσια, να διδάσκει και δημόσια, άντρες, και να είναι και εθνικός. Αυτά για κάποιους που λένε ότι παραλίγο να βαφτιστεί η υπατία. Αν η υπατία είχε ίχνος αγάπης για τον χριστιανισμό, όπως θέλουν να τον δείξουν τώρα κάποιοι, θα είχε βαφτιστεί κατευθείαν. Δεν θα περίμενε να την κάνουν ό,τι την κάνανε αυτοί που τις τα κάνανε, τα τσογλάνια, οι παραβολάνοι, οι 500, εντάξει. Και αυτοί που λένε ότι, που το αρνούνται, το ποιος έδωσε την εντολή, ας όψετε το επόμενο live. Λοιπόν, 37 ψήφοι ποιος σκότωσε την υπατία, 62% ο χριστιανικός όχλος, 30% ο Πατριάρχης Κύριλλος ήταν ηθικός αυτούργος και ένα 8% ότι ευθύνονταν οι Ιουδαίοι. 92% λοιπόν των Ελλήνων της θετικής ντοπαμίνης, εντάξει, δηλώνουν ότι οι χριστιανοί με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο ήταν αυτοί οι οποίοι έδωσαν το ok στην ουσία για να θανατωθεί με τόσο άσχημο και φρικτό τρόπο μία φιλόσοφος, η οποία άνανδρα σκουπίδια, σκυλιά και άνανδρα σκουπίδια και ζώα μπορούσε να σας απειλήσει, αποτελούσε απειλή εις βάρος σας. Αναφέρομαι όχι στη σημερινή έκφραση της θρησκείας, αναφέρομαι στους τότε πιστούς. Μπορούσε αυτή η γυναίκα να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα σε εσάς? Μπορούσε να σας πάρει το φαγητό? Τι σας έκανε δηλαδή? Με ποιον τρόπο δηλαδή ήταν εις βάρος σας η ζωή της? Τι έκανε δηλαδή που τόσο πολύ σας ενοχλούσε? Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, μιλάμε για ζήλια, μιλάμε για φθόνο και μιλάμε για ό,τι δεν πιάνει η Αλεπού, πώς λέει η παροιμία, τα κάνει κρεβαστάρια. Λοιπόν, πάμε λίγο να δω αν έχετε σχόλια και να συνεχίσω με ένα τρίτο σε λίγο. Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει, όταν οι Έλληνες είχαν πολιτισμό, οι άλλοι έτρωγαν βελανίδια. Στην καλύτερη περίπτωση. Λοιπόν, ο Γρηγόρης λέει, ξαναπέστα τα λόγια σε παρακαλώ, Γιάννη, σε ποια απ' όλα αναφέρεσαι?
Ο Γιώργος λέει, παιδιά, ο Χριστός δεν είχε καμία σχέση με δολοφονίες. Νομίζω πως θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε αυτό. Όποιος μελετήσει τι έκανε στη ζωή του θα καταλάβει ότι πολέμησε την βαναυσότητα και την θρησκοληψία, έβλεπε τους Ιουδαίους ιερείς και τους έβριζε, τους έλεγε γεννήματα εχιδνών και βρωμερά σκουλίκια. Εγώ δεν μίλησα, λέει, ούτε για θρησκεία ούτε για εβραϊσμό, με το αρχαίο ελληνικό πνεύμα είμαι, αλλά απλά εκτιμώ την προσωπικότητα Ιησούς Χριστός και εγώ τον εκτιμώ, να ξέρεις, απλά και εγώ τον εκτιμώ, αυτά όλα που έχει πει και οι παραβολές και οι αλληγορίες και τα σχετικά, αλλά να ξέρεις, το ξαναλέω, πως τον ενδιαφέρει πάρα πολύ το εβραϊκό το πλήθος, να είναι καλά. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει, τα καλά του Χριστού θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο, Γιώργο. Τώρα, εφόσον μιλάμε τώρα για την υπατία, δεν μπορούμε να μπερδευόμαστε με τον Ιησού. Αυτό είναι λογικό. Όταν όμως θα έρθει το επεισόδιο που θα μιλήσουμε για τον Χριστό, γιατί βλέπω ότι επιμένεις, θα μιλήσουμε και για τον Χριστό. Αλλά να ξέρεις ότι θα πρέπει να έχεις όπλα στην φαρέτρα σου. Στο λέω πραγματικά και ειλικρινά, διότι τα δικά μου τα όπλα θα είναι τόσο ισχυρά, και το λέω να ξέρεις με πάσα βεβαιότητα, και τώρα μπορεί να στεναχωριέσαι που το λέω έτσι, που δεν νομίζω να μπορέσει κανένας να αντιτάξει αντεπιχείρημα, όπως έγινε προχθές με την Αγία Κατερίνη και με την Υπατία, που το μάτς έληξε 10-0, δεν μπόρεσε να βρεθεί ίχνος αντιπαράθεσης, δεν μίλησε κανένας, δεν μπήκε κανένας. Το βίντεο το έχουν δει μέχρι στιγμής γύρω στα 600 άτομα και είμαι σίγουρος ότι και 60.000 να το δούνε, κανένας δεν θα μπορέσει να βρει κάτι. Κανένας. Λοιπόν, παρόλα αυτά δεν θέλω να δυναμητίζω με μπαρούτι την κατάσταση. Σου ξαναλέω ότι κάποια πράγματα τα αποδέχομαι, αλλά και πάλι σου λέω ότι ο Χριστός είχε ένα σχέδιο και το ακολουθούσε πιστά. Εντάξει. Λοιπόν, ο Nobody λέει, αν εμφανιστεί κάποιος φιλόσοφος σήμερα, λες να τον κυνηγήσουν? Υπάρχουν και σήμερα φιλόσοφοι, αγαπητέ μου Nobody, και φυσικά και τους κυνηγάνε παγκοσμίως. Η Νίκη λέει, εγώ με αυτήν την ταινία ένιωσα και κατάλαβα αυτό που γίνεται τώρα. Με βία αλλάζουν τα δεδομένα, λέει η Νίκη. Ισχύει σχεδόν πάντα. Ενώ ο Άλεξ λέει, θετική πέστα, την σκότωσαν ένας όχλος τυφλά πρόβατα που ούτε ήξεραν ποια ήταν η Υπατία, απλά γιατί έτσι τους είπαν, πίστευε και μία έρευνα, λέει ο Πάνος, πολύ σωστό. Ενώ ο Beast, που τώρα αφήνει το πρώτο του σχόλιο, λέει, η ηθική αυτοργή, τα μεγάλα κεφάλια δηλαδή, ήθελαν την Υπατία νεκρή επειδή ήταν από τις τελευταίες ψυχές που πρέσβευαν τον ελληνισμό. Στο έχω πει ότι είπα να κάνεις τα πιο στοχευμένα σχόλια και θα καρφιτσώσω το σχόλιο σου. Στο έχω πει έτσι, εντάξει, δεν είναι η πρώτη φορά που κάνεις ένα πετυχημένο σχόλιο Beast. Παιδιά, αυτό ακριβώς έγινε. Έπρεπε στην ουσία να την τελειώσουν και αυτήν για να μπορέσουν να προχωρήσουν το σατανικό του σχέδιο σε εισαγωγικά, λοιπόν, το οποίο ήταν δεν σατανικό, σε εισαγωγικά ήταν η υποδάβληση όλων των ελεύθερων νοήμων ανθρώπων. Όσοι σκέφτονταν ελληνικά και όσοι σκέφτονταν καθαρά έπρεπε να εξαφανιστούν, όπως και το έκαναν. Οι βάρβαροι όμως που τους σκότωσαν, λέει ο Beast, το έκαναν κυρίως από φόβο προς το άγνωστο. Ανακυρωθεί η πίστη τους, μένουν αυτομάτως κενοί. Σέβονται οι γνώστες και φοβούνται οι αδαείς. Εντάξει, πολύ σωστά. Ο Τάσος λέει, νομίζω, κάτσε γιατί σε έχασα, Τάσο. Πού πήγε το σχόλιο σου, ρε φίλε? Γιατί δεν μπορώ τώρα να το βρω το σχόλιο του Τάσου. Νομίζω το φως που είχε την βοήθησε να το αντέξει. Μακάρι να την βοηθούσε, αλλά εγώ νομίζω ότι υπέφερε, Τάσο μου, δυστυχώς. Θα ήθελα πάρα πολύ να το πιστεύω, αλλά ιδιαίτερα μαρτυρικός ο θάνατος. Ο Γιάννης λέει όχι, γιατί δεν πρόκειται να ασχοληθεί με αυτόν τον σάπιο κόσμο. Λοιπόν, η Κατερίνα Γεωργοσάκη λέει, ο Χριστός είναι ένα εξλαστήριο θύμα, ανύπαρκτη περσόνα, είναι θέμα marketing. Ενώ ο Γιάννης λέει, ο Λιαντίνης, ο μεταγενέστερος φιλόσοφος, έφυγε και μοιήθηκε μόνος του. Κατάλαβες με ποιο τρόπο, Γιάννη? Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει ότι τους έκλεβε τους πιστούς γιατί τους άνοιγε τα μάτια. Ίσως πάλι ένα από τα πιο κορυφαία σχόλια. Εντάξει.
Είναι λογικό αυτό. Και έπρεπε φυσικά να την βγάλω από τη μέση. Ο Άμπραξ Αλέξανδρος λέει καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Οι θεοί με θυμών. Γεια σου ρε φίλε Άμπραξ. Νομίζω πως είναι η πρώτη φορά που σε βλέπω στο κανάλι. Καλώς όρισες. Ο Γιώργος λέει προφανώς και δεν ξεχνάμε την Ιπατία και σήμερα όποιος παπάς προσβάλλει τη μνήμη της θα απαντούσα με πυγμή και με την αρετή των προγόνων μου. Και αυτό σας το λέει ένας που δέχεται τον Ιησού Χριστό. Ναι, αλλά όπως έχω πει στο βίντεο μου, ή είσαι Έλληνας ή είσαι χριστιανός, και τα δύο δεν γίνεται. Δεν γίνεται, όχι επειδή θέλω να το τσιγκλίσω αυτό που λες τώρα, αλλά διότι είναι εκ της φιλοσοφίας τους αντίθετα. Αυτοί που προσπαθούν να το... δεν ξέρω ρε παιδιά, αυτοί που προσπαθούν να το δείξουν σαν ελληνοχριστιανισμό, σαν ότι είναι ένα, λένε ότι εμείς απορρίπτουμε την Παλαιά Διαθήκη. Εντάξει μωρέ, δεχόμαστε μόνο την Καινή και όλα αυτά, ας πούμε, και τις παραβολές του Χριστού και όλα αυτά. Ωραία, πάνε να τα πούνε, αλλά δεν βγαίνει. Και δεν βγαίνει γιατί αμέσως μετά αυτούς τους οποίους αποδέχονται ως Αγίους δεν αποδέχονται π.χ. την γυναίκα. Εντάξει, την έχουν για δούλα ή έχουν απόψεις οι οποίες είναι φευγάτες και δογματικές. Δεν θα μπει κανένας στον παράδεισο ο οποίος δεν θα είναι χριστιανός. Εντάξει, αυτά δεν γίνονται. Και μετά αναγκάζονται η Εκκλησία, αναγκάζεται να αναθεωρήσει, να βγάλει νέα κολπάκια, νέα συστήματα για να τον παλώσει. Πίστευε και μη ερεύνα. Πίστευε και μη ερεύνα. Πίστευε και μη κόμμα ερεύνα. Εντάξει, βλακίες, μπουρδες. Λοιπόν, αυτά είναι που μου τη δίνουν λίγο έτσι. Τα υπόλοιπα συμφωνώ κι εγώ. Λοιπόν, η Νίκη λέει μπορούσε να μας ανοίξει τα μάτια, πολεμάνε πάντα την αλήθεια και είναι ψεύτες. Ίσως κάνω λάθος, λέει ο Nobody, αλλά πιστεύω ότι οι άντρες που δεσμεύονται με τη φιλοσοφία έχουν μεγαλύτερο το εργοστάσιο ανάμεσα στα πόδια τους αντί με μια γυναίκα. Δύσκολο σχόλιο. Αυτό τώρα πώς να το θίξω, διότι και η γυναίκα η συγκεκριμένη απέδειξε περίτρανα ότι μπορεί. Εντάξει, δεν ξέρω. Ούτε να διαφωνήσω μπορώ, αλλά ούτε και να το επιβεβαιώσω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ο Γιάννης είπε κάτι το οποίο είναι πραγματικά φοβερό, ότι οι παιδιά, πρέπει να το καταλάβετε, δεν είναι όλοι έτοιμοι να πούνε την αλήθεια. Εντάξει. Ενώ ο Καρακάρης λέει σέβομαι τον Χριστό, αλλά φοβάμαι τους χριστιανούς. Κάποιος το είχε αναφέρει, λέει αυτό. Λοιπόν, ήταν φίλοι με τον έπαρχο Ορέστη η Ιπατία και πίστευαν ότι τον επηρεάζει. Ναι, θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο αυτά. Λοιπόν, ενώ ο Νίκος λέει θέμα για επόμενο βίντεο ο Νίτσε για την ελληνική τραγωδία, και αυτό θα μπορούσε να γίνει. Λοιπόν, περίμενε. Να δω λίγο κάτι ακόμα. Ο Γιώργος ο Χριστοφοράτος, απλώς είχαμε χάσει την δύναμή μας στην Αίγυπτο. Ναι, αλλά δεν έφταιγε αυτό φυσικά, εννοείται. Λοιπόν, ενώ ο Βαγγέλης ανέβασε μια προσευχή του Ερμήτου Τρισμέγιστου, Άγιος ο Θεός ο Πατέρας των όλων, Άγιος ο Θεός του οποίου η θέληση εκπληρώνεται από τις ιδέες του της δυνάμεις, Άγιος ο Θεός ο οποίος θέλει να γίνει γνωστός και γνωρίζεται στους εκλεκτούς. Το έχω πει χιλιάδες φορές, παιδιά, ότι έχουν αντιγράψει πάρα πολύ τους Αιγυπτίους οι χριστιανοί, πάρα πολύ, σε φοβερό βαθμό, και αυτά φυσικά θα τα αναλύσουμε σε επόμενα επεισόδια. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει, είπα άλλο Έλληνας, άλλο χριστιανός. Ναι, το δέχομαι, λέει, απλά άλλο χριστιανός στο θρήσκευμα και άλλο υποστηρικτής της συγκεκριμένης προσωπικότητας. Πάρα πολύ σωστό. Ωραίος, πάρα πολύ ωραίος, ότι δεν θα το, να ξέρεις, το δέχομαι. Εδώ με βρίσκει σύμφωνο. Βέβαια, εδώ με βρίσκει σύμφωνο, παιδιά, και πιστεύω αυτό θα πρέπει να το τονίσουμε σε όλους τώρα που το βλέπουν, Γιώργο, και εγώ μπορώ να σου πω μέχρι ποιο σημείο δέχομαι κάποια καλά του Χριστού και μετά που αρχίζει η κατρακύλα, διότι την έχω βρει την κατρακύλα ότι υπάρχει, απλά δεν την ξέρουν οι περισσότεροι, αλλά από εκεί και πέρα αυτό που πάρα πολύ σωστό, δηλαδή τα καλά του τα παίρνω, τα αφομοιώνω, τα δέχομαι, τα κακά που επακολουθούν μετά με όλους τους υπόλοιπους τους παραβολάνους δεν τα δέχομαι. Σωστό. Λοιπόν, αν ήξερε η γιαγιά μου
η Πόντια τι σκεπτικό έχω για τον χριστιανισμό, θα με σκότωνε, λέει ο Τάσος. Λοιπόν, ερώτηση λέει κάπως προβοκατόρικη για κάποιους. Μήπως η ελευθερία του ανθρώπου περνά μέσα από τον θάνατο των θεών πάσης φύσεως? Πολύ πιθανόν να ισχύει αυτό που λες, Νίκο, αλλά είναι μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, μπήκε στην παρέα και ο Μουράτ εντωμεταξύ από την Γερμανία, γράφει στα γερμανικά, από την Τουρκία, από το Ερζουρούμ. Hallo mein Freund, wie geht's dir? Was machst du? Wie läuft's bei dir? Und so, was genau geht's es, Bruder? Ich habe heute kein Griechisch gelernt. Μου λέει ότι σήμερα δεν έμαθε δυστυχώς ελληνικά και με ρωτάει ποιο είναι σήμερα το θέμα του διαλόγου. Heute reden wir über eine Frau, die ein Philosoph war und die von den Christen umgebracht wurde, Murat. Und deswegen, wie du siehst, sind so viele Leute heute drin und wir reden über dieses Thema. Danke, dass du da bist, mein Freund. Ich freue mich sehr, wenn du immer drin bist und genau dasselbe sagen auch die meisten Griechen von hier, ne? Λοιπόν, ο Άλεξ λέει όλα τα έχουν αντιγράψει από αρχαία ελληνικά κείμενα και θα προσθέσω και σουμεριακά και ακαδικά, σουμεριακά όχι δεν ξέρανε, ακαδικά, αιγυπτιακά, εντάξει, και ελληνικά. Και φυσικά πολλές φορές λένε, κάποιοι λένε ότι πήραν και από κάτω μεριά, από τους Άραβες. Εκεί είχαν αυτοί οι επαφές και με το Ιράν αλλά και με τον Μήθρα, με τον Ζωραστρισμό και το καθεξής. Χαμός, πολύ κλοπή, πάρα πολύ κλοπή. Δεν ήξεραν τι να πρωτοκλέψουν, επειδή δεν είχαν τίποτα δικό τους. Τίποτα, ήταν μια ζωή νομάδες, μια ζωή από εδώ και από εκεί, δεν ήξεραν τι να πρωτοκλέψουν. Ο Νόμπαντι λέει: δεν υπονοώ κάτι αρνητικό για τις γυναίκες φιλοσόφους. Είπα ότι επειδή ποιες είναι οι πιθανότητες ένας φιλόσοφος να πεθάνει όπως οι περισσότεροι άντρες? Λίγες, καμία. Καμία. Ναι, καμία στην εποχή μας. Εγώ το έχω ξαναπεί όμως, αδερφέ, ότι εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν η μοναδική. Αποκλείεται. Δεν το πιστεύω με τίποτα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι ήταν πάρα πολλές ακόμα αυτές που δολοφονήθηκαν. Απλά δεν υπάρχουν πλέον τα κείμενα. Θυμηθείτε πόσους ναούς κατέστρεψαν. Οι ναοί αυτοί είχαν ιέριες, είχαν φιλοσόφους, είχαν γλωσσομαθείς ανθρώπους, επιστήμονες. Αυτούς όλους τους καθαρίζανε, παιδιά. Εντάξει, αυτοί δεν υπάρχουν πλέον στην ιστορία. Απλά η Πατία έτυχε να είναι και πλούσια και όμορφη και έξυπνη και πάρα πολύ μορφωμένη και γι' αυτό έκανε τόσο πολύ μπαμ και φυσικά ζούσε και στην Αλεξάνδρεια όπου είχε πάρα πολλούς Έλληνες. Ενώ ο Μουράτ λέει γεια σας παιδιά, είμαι ο Μουράτ, είμαι από την Τουρκία με ποντιακή καταγωγή. Έχω τον φίλο μου τον Γιάννη, τον γνώρισα από τα γερμανικά βίντεο και είδα ότι έχει ποντιακό επώνυμο και έτσι κάπως μπόρεσα και τον βρήκα. Αυτό δεν το μετάφρασε δυστυχώς γιατί λέει so bin ich aufmerksam geworden, προφανώς ήθελε να πει, έτσι τον γνώρισα. Λοιπόν, το έχω πει παιδιά ότι με θεωρεί αδερφό του, το λέει συνέχεια, Γιάννης is my brother, I'm very happy to see again. Προσπαθεί παιδιά να μας γράψει στα γερμανικά, στα ελληνικά, στα αγγλικά. Κάνει συνέχεια Google Translate. Τώρα δεν ξέρω πώς το κάνει. Πάντως είναι φοβερός. Du bist unglaublich, Murat, glaub mir. Du bist wirklich unglaublich. Και πραγματικά με συγκινεί. Λοιπόν, παιδιά, με όλα αυτά, αφού τελείωσα και με τα δικά σας, να δούμε λίγο τους ψήφους. 64% πιστεύει ότι ήταν ο χριστιανικός όχλος αυτοί που σκότωσαν την Ιπατία. Εντάξει. Πάμε, παιδιά, να συνεχίσουμε όμως, διότι ο θετικός έχει κι άλλο να σας πει. Δεν τελείωσε ακόμα. Λοιπόν, ένα λεπτό λίγο. Τσακ, να τα βάλω γιατί πρέπει συνεχώς να τα βρίσκω όλα. Διαβάσαμε λοιπόν, παιδιά, το απίστευτο κείμενο της ομιλίας το οποίο είχε κάνει ο άνθρωπος. Πάμε λίγο, παιδιά, να διαβάσουμε το ποίημα Ιπατία της Χρυσάνθης Καραόλη. Είπαμε σήμερα θα τα πούμε όλα. Ελλάδας γένα φωτεινή, ιέρια των γραμμάτων, πνεύμα λαμπρό ελεύθερο, ηχό των αθανάτων, ύψιστη αξία ευλαβική, λόγοι μιλούν για σένα, μπροστά σου υποκλίνεται του συγγραφέα η πένα. Στην Αλεξάνδρεια έσπηρες καρπούς για να φυτρώσει, η αγάπη στον συνάνθρωπο αντάμα με τη γνώση, πανέμορφο. Φιλοσοφία δίδασκες, τα άστρα παρατηρούσες, μέσα από τον αστρολάβο σου μαζί τους σεριανούσες.
Μονάχη σου στην έρημο ζούσε στο όνειρό σου, αγνό καθάριο έμεινε, πιστό των αξιών σου, ήσουν γενναία στην ψυχή, ο δρόμος σου η επιστήμη, λύσεις στα μαθηματικά σου χαρίζουν γαλήνη. Κάθε καλό δύσκολα άνθη, στον κόσμο η πατία παραμονεύει το κακό να γράψει ιστορία. Έτσι και σένα βάρβαροι σου έκοψαν το νήμα, απάνθρωπα αδίστακτα στις πλάτες τους το κρίμα. Δεν λύγησες στο θάνατο, στο κοφτερό κοχύλι, λεπίδα που σου σφράγισε παντοτινά τα χείλη, ζεστό κυλάει το αίμα σου, τη σκέψη μου ποτίζει, άβρα Απολώνια ιερή των ιδεών σου ανθίζει. Κόρη της γνώσης του φωτός, τέκνο της επιστήμης, ατέρμονα στα πέρατα, τα φώτα σου θα δίνεις, το θάνατο τον νίκησε, για πάντα η δύναμή σου, ελεύθερη πορεύεσαι, πηξίδα η ύπαρξή σου. Το ποίημα, παιδιά, αυτό βραβεύτηκε σε λογοτεχνικό διαγωνισμό του περιοδικού Δευκαλίων ο Θεσσαλός. Ποια είναι η κυρία? Η κυρία είναι η Χρυσάνθη Β. Καραούλη, γεννημένη στα Τρίκαλα Θεσσαλίας, τα φιλιά μου στον νομό που γεννάει μαζί με την Καρδίτσα τους πιο ζεστούς ανθρώπους στην Ελλάδα. Είναι αλήθεια, το παραδέχομαι. Σπούδασε οικονομικές επιστήμες στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Γράφει από μικρή ηλικία ποίηματα, παραμύθια και διηγήματα. Το παραπάνω ποίημα αποτελεί μέρος ανέκδοτης συλλογής. Πραγματικά έχω να πω συγχαρητήρια σε αυτήν την απίστευτη ποιήτρια, η οποία μας χάρισε ένα τόσο όμορφο ποίημα. Λοιπόν, ενώ βλέπω εδώ πέρα εσείς όλοι καλησπερίζετε πάλι τον Μουράτ. Λοιπόν, ο Νόμπαντι λέει για το προηγούμενο λίγες ή καμία, εννοώ τις πιθανότητες. Μπορεί ένας φιλόσοφος να πεθάνει αφού ζήσει με μια γυναίκα επί 40, 50, 60, 70 χρόνια? Ερωτήσεις για δύσκολους λίτες, Νόμπαντι. Πολύ δύσκολη ερώτηση μου βάζεις. Θα βάλω άνω τελεία για να μην ξεφύγω από τον δρόμο μου. Ξέρεις εσύ. Και θα το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο αυτό. Διότι όχι θα εκτροχιαστώ. Μια χαρά μέσα στην κουβέντα είσαι. Αυτό εννοείται. Αλλά άστο για άλλο βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, κράτησε το. Λοιπόν, παιδιά, με αυτά και με αυτά φτάνουμε σχεδόν στο τέλος. Σχεδόν λέω, γιατί ξέρω πόσο ατιμούλια είστε, ντοπαμινεργικοί. Λοιπόν, τρίτο αφιέρωμα, παιδιά, στην Ιπατία. Θα κρατήσει λίγο παραπάνω νομίζω, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Για πάμε να δούμε.
Και συνεχίζει φυσικά, παιδιά, και έχει συνέχεια το συγκεκριμένο τραγούδι. Είναι πραγματικά φανταστικό. Χαίρομαι καταρχάς πάρα πολύ που όλοι έχετε αγκαλιάσει τόσο πολύ τον Μουράτ και του μιλάτε τόσο ζεστά, διότι πραγματικά το παιδί προσπαθεί να μάθει ελληνικά, έτσι, το έχει δηλώσει εξάλλου, παιδιά. Ενώ η Νίκη λέει φοβερό το ποίημα. Ο Nobody λέει τώρα θα το πάρω, λέει, λίγο φιλοσοφικά. Γιατί να υπάρχουν διαγωνισμοί, ανταγωνισμοί και ό,τι άλλο αναδεικνύει τον καλύτερο. Απλώς μπορούμε να πιάσουμε τους μη καλύτερους και να τους βοηθήσουμε να γίνουν καλύτεροι από τους εαυτούς τους. Γιατί πολλές φορές, αγαπητέ μου φίλε Nobody, υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται, εντάξει, στο κεφάλι, αυτό που σίγουρα στο κεφάλι, και δεν θέλει ο άλλος να γίνει καλύτερος. Ή υπάρχει και αυτό, πιστεύει ότι είναι από σένα καλύτερος ενώ δεν είναι. Ή πιστεύει ότι δεν χρειάζεται να πάρει κάποια γνώση. Εντάξει. Ο Ελμάγικο λέει, ο Τάσος λέει, Hallo Murat, schön dass du da bist, um es multikulturell zu machen. Χαίρομαι, λέει, που είσαι εδώ πέρα, λέει, θα το κάνουμε, λέει, πολυπολιτισμικό. Λοιπόν, ενώ ο Χριστάρας ο Μαυρίδης λέει, με έστειλες στην πατρίδα των παππούδων μας, την Πάφρα, Αρεγιάνο. Αυτό ήθελα να κάνω, Χρήστο, εσύ ξέρεις πάρα πολύ καλά τι κουβαλάμε εδώ μέσα εμείς οι πόντοι, και εύχομαι όλοι οι πόντοι που το ακούνε το βίντεο το συγκεκριμένο σήμερα να πολλαπλασιαστούν, να γίνουν πολλοί και να μορφώνονται και να διονύζουν το είδος μας, διότι οι πόντοι έχουν από την φύση τους ένα θείο δώρο, το οποίο δεν το έχουν οι άλλοι, και το οποίο λέγεται το γονίδιο της επιβίωσης. Εντάξει, εκτός από σκληροτράχυλοι, αντοχικοί άνθρωποι και μορφωμένοι σε πολλές περιπτώσεις, λοιπόν, είμαστε και αγαθοί και αθώοι ταυτόχρονα, δηλαδή ένα πάρα πολύ ωραίο κράμα ανθρώπου ο ποντιακός πληθυσμός και πολιτισμός, και πιστεύω ότι αν οι πόντοι πολλαπλασιαστούν, η Ελλάδα θα μπορέσει να γίνει και πολύ πιο ισχυρή σαν χώρα. Εντάξει, νίκη. Μέσα από τον αγώνα για την νίκη γινόμαστε καλύτεροι. Για την δόξα, για την δόξα Nobody. Η νίκη απαντάει πιο πάνω στο Nobody, ακριβώς όπως απάντησα και εγώ, ότι δηλαδή, βέβαια με το δικό της τρόπο, είπε η Νίκη ότι ο αγώνας είναι αυτός ο οποίος μας κάνει να γινόμαστε καλύτεροι. Εντάξει. Απλά κάποιοι δεν θέλουν δόξα, παιδιά. Εντάξει. Κάποιους δεν τους νοιάζει η δόξα. Άλλον δεν τον νοιάζει η αρετή. Άλλον δεν τον νοιάζει η τόλμη. Δεν τον νοιάζει το να έχεις πυγμή σαν χαρακτήρας ή να έχεις οξύνια, να στροφάρεις πολύ. Κάποιοι απλά σου λέει εγώ θέλω να βαριέμαι στον καναπέ μου, να μην κάνω τίποτα και να δουλεύουν για μένα όλοι οι υπόλοιποι και να παίζω προ. Εντάξει, και αυτό είναι μια άποψη. Βέβαια, το ποιος είναι ο βλάκας που εσένα σε συντηρεί, το ξέρεις πολύ καλά. Ο μπαμπάς, η μαμά, ο θείος, η θεία, η γιαγιά, ξέρω εγώ ποιος είναι. Εσένα κανονικά πρέπει να πως είσαι λιωμένος στο καναπέ, να σε πάρουν ανάποδα και να σε πετάξουν μέσα σε ένα κάδο. Όχι να σε πετάξουν για πάντα μέσα, όχι. Λίγο να σε βουτήξουν μέσα, να συνέλθεις λίγο, να μπουν στον εγκέφαλό σου κάποια πραγματικά σκουπίδια. Εντάξει, να φύγουν δηλαδή αυτές όλες οι ηλίθιες βλοσιερές εικόνες που έχεις στο μυαλό σου. Λοιπόν, να σε βουτήξουν μέσα στον κάδο με τα πραγματικά τα σκουπίδια, να δεις πώς είναι η ζωή, να δεις πόσο δύσκολα μπορεί κάποιος να περάσει στη ζωή και πόσο μπορεί η ζωή ίδια να σε λυγίσει με τις οικονομικές της δυσκολίες, και τότε ίσως σηκωθείς από τον καναπέ σου και αφήσεις λίγο το PlayStation, 35 χρώματα χαλάς και 45 χρώματα χαλάς που κάθονται κάποιοι και παίζουν PlayStation. Δεν λέω ότι είναι κακό, αλλά λιώνουν 10 και 12 και 15 ώρες στους υπολογιστές και στα παιχνίδια και ξέρω εγώ που αλλού, χωρίς να δίνουν σημασία στα παιδιά τους, στις οικογένειές τους, στις υποχρεώσεις τους, δεν δουλεύουν, δεν κάνουν τίποτα. Εντάξει, απαράδεκτο για μένα. Λοιπόν, ο Μαυρίδης λέει, έτσι ακριβώς ξέρεις ότι τώρα δεν είμαι σίγουρα στον καναπέ. Ναι, είμαι σίγουρος ότι δεν είσαι στον καναπέ. Εγώ πιστεύω ότι ο Χρήστος τώρα μπορεί και να τρέχει και να βλέπει παράλληλα το βίντεο. Τον έχω για τέτοιο σκύλο, τόσο ικανό, είναι φοβερός. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει, αν οι Ελληνίδες γυναίκες δεν αποφασίσουν να αγαπήσουν την τεκνοθεσία, δεν θα αυξηθούν ούτε οι Πόντιοι, ούτε οι Πελοποννήσιοι, ούτε οι Σικιολιώτες, ούτε οι Κύπροι, ούτε οι Κριμαίοι, ούτε οι Βόρειοι Υπηρώτες.
Να σου πω κάτι λίγο, Γιώργο, έχεις πάρα πολύ δίκιο σε αυτό που λες, αλλά δεν νομίζω ότι φταίνε μόνο οι γυναίκες. Οι γυναίκες αγαπάνε την τεχνοποιία και την τεχνοθεσία. Νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά παίζει καθαρά και ρόλο το πόσα πράγματα εμείς θέλουμε σαν άνθρωποι. Εντάξει, υπάρχουν οικογένειες που έχουν 10 παιδιά και ζουν πάρα πολύ λιτά. Υπάρχουν οικογένειες με 2 παιδιά που ζουν πάρα πολύ πλούσια. Εντάξει, παίζει λοιπόν ρόλο πόσο ο καθένας θέλει να αντικαταστήσει την τωρινή του κατάσταση, την άπλα του, με λίγο πιο μεγάλο ζόρι για να γίνει αυτό που λες. Οι Τούρκοι πάντως το κατάφεραν και με πολέμους και με τη θρησκεία, αλλά και με λιτότητα. Πόλεμοι, πήραν διάφορους λαούς, θρησκεία, εντάξει, κάντε πολλά παιδιά, και φυσικά 4 γυναίκες, αν και δεν ισχύει στην Τουρκία αυτό πλέον, με τις 4 γυναίκες, δεν το τηρούν πάρα πολύ, και φυσικά λιτότητα. Ζουν πιο λιτά από ότι οι Έλληνες παιδιά οι Τούρκοι, υποφέρουν φυσικά πάρα πολύ, αλλά κάνουν πάρα πολλά παιδιά. Κανακάρης, νίκη, όπως και οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε μας δείχνουν ποιοι πραγματικά είμαστε. Ο Σπιρτούλης μπήκε πάρα πολύ καθυστερημένα στην παρέα, δυστυχώς. Γεια σου φίλε μου Σπιρτούλη, καλησπέρα λέει παιδιά και καλό μήνα σε όλους. Με συγχωρείτε, καλό μήνα σε όλους. Σπιρτούλη μου, άργησες δυστυχώς, το βίντεο όχι σχεδόν, οδεύει προς το τέλος του. Ήταν ένα αφιέρωμα στην Ιππατία με ποίηματα, με αναφορές, ομιλίες, αλλά και 3-4 τραγούδια τα οποία ήθελα να βάλω προκειμένου να την τιμήσω με τον δικό μου φυσικά ξεχωριστό και διαφορετικό τρόπο την Ιππατία. Κάπου εδώ παιδιά σιγά σιγά να κάνετε ψιλοπροθερμανσούλα για ύπνο, διότι 49 είναι η ψήφη για το ποιος σκότωσε την Ιππατία, 63% ο χριστιανικός όχλος, 31% ηθικός αυτούργος ο Πατριάρχης Κύριλλος, 6% μόνο ευθύνονταν οι Ιουδαίοι, και εφόσον φυσικά είδαν κάποιοι το βίντεο αποφάσισαν ότι όντως τα 2 πρώτα ισχύουν, σε ποσοστό παιδιά φανταστικό 94%. Άρα μιλάμε για σχεδόν απολυτότητα, δηλαδή το απόλυτο. Όταν μιλάμε δηλαδή για 94% πάει να πει ότι στους 100, 9 στους 10, δηλαδή οι 90, πάνω από... Είναι φοβερό παιδιά το ποσό, δηλαδή δεν το περίμενα. Εγώ περίμενα κάποιοι να βάλουν και τους Ιουδαίους μέσα, και ξέρετε γιατί. Διότι στην αψιμαχία που είχε γίνει με τον Ορέστη και τον Κύριλλο εκεί πέρα, έπαιξαν και αυτοί πολύ μεγάλο ρόλο. Έχει υποτιμηθεί ο ρόλος που παίξαν οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι, με συγχωρείτε. Παίξαν και οι Ιουδαίοι μεγάλο ρόλο. Εντάξει, αγγίζουν και αυτοί σχεδόν τα όρια της ηθικής αυτουργίας. Βέβαια δεν το κάναμε άμεσα, αλλά έγινε ένεκα, εντάξει, εξαιτίας του γεγονότος ότι υπήρξε ένας ξεσηκωμός Ιουδαίων. Το γιατί, πώς, για ποιο λόγο και αν είχαν δίκιο ή είχαν άδικο θα το δούμε σε άλλο επεισόδιο, όπου θα αναλύσουμε διεξοδικά τον θάνατο της Ιππατίας. Όλες ακριβώς, στην ουσία 3 ήταν παιδιά τα μεγάλα συμβάντα που οδήγησαν στο θάνατο της Ιππατίας, 3, τα οποία θα τα αναλύσουμε στο βίντεο εκείνο, εντάξει, όταν θα φτάσει η στιγμή. Ο Μαυρίδης λέει, μισό λίγο, λιτότητα στα αγαθά, αλλά τέρμα στην αγάπη. Εννοεί τέρμα από ό,τι καταλαβαίνω, γκάζια δηλαδή. Λοιπόν, ο Σπιρτούλης λέει, θα το δω με πολύ ενδιαφέρον από την αρχή. Να είσαι καλά αδερφέ, με τιμάει αυτό πάρα πολύ που λες. Θα το δεις ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό βίντεο. Κάποια στιγμή στη μέση λίγο ολοξοδρομήσαμε, επειδή πτάχτηκε ένα άτομο και πήγε λίγο να μας ψιλοχαλάσει, να το πω έτσι, την παρέα. Φυσικά έφαγε αποκλεισμό. Εγώ το έχω πει ότι δεν μας να αποκλείσω κάποια άτομα τα οποία τα βλέπω ότι πάνε αλλού το πράγμα και μου τη δίνει. Nobody. Μου φαίνεται θα βάλω να ξαναδώ την ταινία για την Ιππατία. Έχω πατάκια δίπλα μου. Να ξέρεις, δεν είσαι μόνο εσύ. Έχω και εγώ, να ξέρεις, δίπλα μου πατάκια. Λοιπόν παιδιά,
Με αυτά και με αυτά εύχομαι όλοι να ξεκουραστείτε, να πάτε στο καλό. Η ώρα είναι 11:36. Μας πήρε περίπου μια μισή ώρα το βίντεο. Πριν κλείσω να διαβάσω και ένα σχόλιο του Σπιρτούλη, ο οποίος μόλις μπήκε πάρα πολύ δυναμικά. Η μημάθεια και ο φανατισμός σκοτώνει πάντα τα φωτεινά μυαλά, που πάντα παρασύρονται από τα συμφέροντα ελέγχου. Μπράβο σου φίλε μου, ακριβώς έτσι είναι, και νομίζω πως και τα δύο αυτά, τόσο η μημάθεια όσο και ο φανατισμός, η μημάθεια π.χ. έλεγε άλλος προηγουμένως, οι Σουμέροι ήταν βάρβαροι, η μημάθεια είναι μια πληγή, οι Σουμέροι π.χ. δεν ήταν καθόλου βάρβαροι, ήταν η πιο μορφωμένη και πιο σωστή κοινωνία που υπήρξε ποτέ στην αρχαιότητα, από τις πιο οργανωμένες, και κάποιοι αναρωτιούνται ποιοι ήταν αυτοί οι Σουμέροι. Θα το δούμε και αυτό ποιοι ήταν. Ο φανατισμός που αναφέρεις, Σπιρτούλη, ήταν αυτός επίσης που οδήγησε ξεκάθαρα στην καταδίκη της Ιππατίας στην προκειμένη περίπτωση. Να σου πω ότι σήμερα δεν τέθηκε αυτό το ζήτημα, διότι το αφήσαμε για άλλο επεισόδιο. Ενώ ο Καρκάλης λέει να είσαι καλά θετικέ για ένα ακόμη εξαιρετικό βίντεο. Εγώ ευχαριστώ παιδιά. Εγώ ευχαριστώ όλους όσους βρίσκετε χρόνο, εντάξει, και είστε στα βίντεο αλλά και συμμετέχετε. Να δώσω παιδιά τα φιλιά μου στην Κατερίνα την Γεργουσάκη που μας βλέπει συνέχεια. Λοιπόν, φυσικά στον Τάσο τον Τουατζόγλου και τον Χρήστο τον Μαυρίδη, ο οποίος μπόρεσε σήμερα παιδιά πρώτη φορά να συνδεθεί. Έλεγε δεν μπορώ να φτιάξω το κινητό μου, δεν μπορώ να αφήσω like, δεν μπορώ να σχολιάσω, δεν ξέρω τι γίνεται, θα βάλω ένα πιτσιρικά, μου έλεγε να το φτιάξει. Τελικά σήμερα από ό,τι είδατε τα κατάφερε. Να πω παιδιά ένα μεγάλο μπράβο στον Κανακάρη, τον Beast, τον Nobody, φυσικά δεν το συζητάμε, τον Παπουτσί και τον Γρηγόρη, που φυσικά και τον Βαγγέλη, τον Μαργαρίτη, που είστε συνεχώς από το πρώτο λεπτό πάντα σχεδόν συνδεδεμένοι στα βίντεο και πραγματικά μένω έκπληκτος, και επίσης στη Νίκη την Βίτχοφ. Και να πω ένα μπράβο στον Γιώργο, έτσι το έχει το όνομα. Θα με διευκόλυνες πάρα πολύ αν το έκανες κάτι άλλο το όνομα, διότι δεν μπορώ να σε λέω Γιώργο, βέβαια θα μου πει ο καθένας ό,τι θέλει κάνει, αλλά δυσκολεύομαι να λέω ο Γιώργος έγραψε αυτό το σχόλιο. Καταλαβαίνεις πως το λέω, έτσι σε πειράζω. Λοιπόν, αυτά παιδιά από μένα για σήμερα. Πολλούς θερμούς χαιρετισμούς και στον Μουράτ παιδιά στο Ερζουρούμ στην Τουρκία, στον Πόντο που μας βλέπει στη Μαύρη Θάλασσα, και τα ξαναλέμε σίγουρα με κάποιο βίντεο αύριο. Να το περιμένετε όπως πάντα ενημερωτικά, ή μπαίνετε στην κοινότητα της θετικής ντοπαμίνης και βλέπετε αν έχω βάλει κάποιο βίντεο προτινόμενο. Ιδάλλως ή συνδέεστε στο διαδίκτυο στο YouTube και βλέπετε η θετική ντοπαμίνη είναι online, ή μπαίνετε στο κανάλι και περιμένετε ο αλγόριθμος να σας εμφανίσει ενδεχομένως κάποιο από τα βίντεο που έπονται. Αλλά σε κάθε περίπτωση η κοινότητα ήταν, είναι και θα είναι το ασφαλέστερο για να δείτε πότε έρχεται το επόμενο βίντεο. Καλό βράδυ παιδιά σε όλους, πάω να πιω ένα νεράκι.